Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Να είστε όλοι καλά. Με υγεία πάνω απ' όλα. Ελάτε να πάρουμε για άλλη μια φορά την υγεία στα χέρια μας. Θέλω να το πιστεύετε αυτό που σας λέω. Και βέβαια αυτό που μπορούμε εμείς να σας προσφέρουμε είναι η γνώση. Γιατί η γνώση είναι μια δύναμη στο μυαλό και στην ψυχή. Θα σας πω 3 λέξεις, οι οποίες πραγματικά είναι καταστάσεις ζωής. Μπορεί κάποια από αυτές να σας είναι πολύ γνώριμες. Αν σας πω ανορεξία, την έχετε νιώσει? Βουλημία, την έχετε νιώσει? Υπερφαγία, την έχετε νιώσει? Σίγουρα κάποια από αυτές σας είναι πολύ γνώριμοι. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να αποδεχτούν το σώμα τους έτσι όπως είναι, την εικόνα τους, γιατί το σώμα μας είναι αυτό με το οποίο επικοινωνούμε και πρέπει να το αγαπήσουμε πραγματικά για να μπορούμε να το κατατάξουμε εκεί που πρέπει, στην καθημερινότητά μας. Είναι όμως 3 καταστάσεις που είναι δύσκολες όταν μας συμβαίνουν και μπορεί πραγματικά να κινδυνεύσει η ζωή μας. Και όχι μόνο. Θέλω αμέσως να σας συστήσω τους καλεσμένους μας. Υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να τα αλλάξουμε και υπάρχουν πράγματα που πρέπει να τα αποδεχτούμε. Ποια είναι αυτά? Θα τα ακούσουμε όλα εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Ευτέρπη την Παλή, την ψυχίατρό μας που είναι σήμερα εδώ. Καλώς ήρθες, Ευτέρπη μου. Το Στέλιο του Λιναρδάκη, διαιτολόγος, διατροφολόγος, προϊστάμενος τμήματος διατροφής στο Βενιζέλιο Νοσοκομείο. Καλώς ήρθες, Στέλιο μου. Ευχαριστώ. Επίσης, η Αγγελική Φωτάκη, ψυχολόγος υγείας και εργαστηριακός συνεργάτης ΤΕΗ Κρήτης. Ψυχίατρος, λοιπόν, διαιτολόγος. Σας λέω το team που χρειάζεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Ψυχολόγος. Δίπλα στην Αγγελικούλα, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Ψιστάκη Γιώργο, ο οποίος είναι γονιός και από τη δική του τη μεριά έχει να μας μεταφέρει ίσως την πιο σημαντική μαρτυρία που σε αυτήν θα ξετυλιχτούμε. Εγώ ευχαριστώ που με κάλεσα. Να είστε καλά. Και έχουμε μια εξαίρετη καθηγήτρια φυσικής αγωγής, την Ευσεβία τη Γιάνναρη, που είναι και χορεύτρια, γιατί έχει και είναι ιδιοκτήτρια της σχολής χορού χοροκίνηση. Και όταν τη γνώρισα, ομολογώ με εξέπληξε, γιατί έχει μια πολύ πλατιά γνώση της άσκησης, έτσι όπως πρέπει να είναι μέσα στη ζωή μας για να νιώθουμε υγιείς. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσω, γιατί έχουμε πολλά και βίντεο να δούμε, αλλά και να ακούσουμε και έναν εξαίρετο επιστήμονα από το Αιγινήτιο Νοσοκομείο μέσω Skype. Λίγο πιο μετά. Θέλω να ξεκινήσω από εσάς, κυρία Μπαλή, και να πούμε λιγάκι αυτές οι διαταραχές πρόσληψης. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι που είτε είναι στην ανορεξία, είτε είναι στη βουλημία, είτε στην υπερφαγία, πολεμάνε τόσο πολύ το σώμα τους? Η απάντηση δεν είναι μονοσήμαντη. Οι λόγοι είναι πολλοί. Ένα πολυπαραγοντικό μοντέλο έχει κληθεί να ερμηνεύσει αυτές τις ψυχοπαθολογίες, γιατί δεν μιλάμε απλά για έννοιες βουλημική αίσθηση ή απλά υπερφαγία, μιλάμε για ψυχοπαθολογία, που είναι σαφώς διακριτές σαν οντότητες. Είναι λοιπόν βιολογικοί λόγοι, είναι ψυχολογικοί και κοινωνικοί, οι περιβαλλοντολογικοί. Είναι λοιπόν πολλοί οι λόγοι. Το θέμα είναι ότι όταν υπάρχει διαταραχή, κύριε Λιναρδάκη, δεν είναι μόνο ότι το άτομο πάσχει, αλλά και όλη η οικογένεια από εκεί πέρα. Όλος ο περίγυρος. Εννοείται ότι αυτό που συμβαίνει αφορά όλους μας. Σίγουρα έχει να κάνει με την οικογένεια, σίγουρα έχει να κάνει με το χώρο, έχει να κάνει με την κοινωνία ολόκληρη και φυσικά με διάφορα μοντέλα συμπεριφοράς, τα οποία έχουν να κάνουν με τα μηνύματα που παίρνουμε όλοι μας από το περιβάλλον, από την επικοινωνία και την εξέλιξη την κοινωνική που τελικά μας φτάνει στο να οι επιλογές μας να είναι σχεδόν για όλους μας έξω από εμάς. Επιλογές έξω από εμάς. Να μην είναι τα βασικά συστατικά που θα έπρεπε να έχουμε σαν γνώση, σαν υποδομή. Οπότε είναι πράγματα τα οποία μεταβιβάζονται και για κάποιο λόγο εμφανίζονται. Και γεννούν κάποιο τέτοιου είδους συμπεριφορές. Οι γονείς, κάνω ένα μικρό κύκλο, γιατί θα ακούσουμε πολύ σημαντικά πράγματα και από κάποιους ανθρώπους που το παλεύουν πολύ και στην Αθήνα. Να προσθέσω λίγο κάτι εδώ, έτσι, χάρη της ιστορίας. Εν τούτης, το πρώτο περιστατικό που από εκεί ο όρος εδραιώθηκε, ανορέξια νερβόζα, παρουσιάστηκε το 1876. Τότε περιγράφηκαν μάλιστα 4 περιστατικά, εκ των οποίων το ένα κατέληξε στο θάνατο, που οι συνθήκες ήταν διαφορετικές.
οι ψυχοκοινωνικές. Γι' αυτό θεωρούμε ότι δεν αρκεί μόνο το πολιτισμικό περιβάλλον, το ιδεώδες για την εικόνα του σώματος, αλλά υπάρχουν και βιολογικοί και άλλοι παράγοντες. Και συμπαντική θα μπορούσαμε να πούμε και ίσως από Κίνα, αλλά δίνει τις ώρες να το... Αγγελική Φωτάκη, πολλές φορές οι γονείς αισθάνονται ενοχές ότι εκείνοι λίγος πολύ πώς οδήγησαν το παιδί τους, προφανώς το οδήγησαν εκείνοι στο να γίνει βουλημικό ή να γίνει ανορεξικό και αισθάνονται προσπαθούν να ψάξουν να βρουν τους λόγους. Έτσι, μήπως φταίνε εκείνοι. Θα τα απομυθοποιήσουμε λίγο όλα αυτά, γιατί τελικά δεν φταίνε απόλυτα εκείνοι. Βεβαίως, σε καμία περίπτωση δεν φταίνε απόλυτα. Είναι ένα πολυπαραγοντικό φαινόμενο. Βέβαια, και στηριζόμενοι λίγο έτσι στην ιστορική αναδρομή που μας έκανε η κυρία Μπαλή, πρέπει να πω ότι και σε εκείνη την εποχή, όταν είδαμε για πρώτη φορά την έννοια της ανορεξίας, ουσιαστικά ενοχοποιήθηκαν λίγο οι οικογένειες, τα παιδιά αυτά ανήκαν σε εύπορες οικογένειες και εκεί θεώρησαν ότι στην πραγματικότητα ίσως σχετιζόταν με μια έλλειψη συναισθηματικής κάλυψης κατά συνέπεια αυτής της άνεσης σε αυτό το επίπεδο το οικονομικό. Κατά μία έννοια λοιπόν επιβαρύνεται η οικογένεια με την κάλυψη ενδεχομένως που μπορεί να προσφέρει τη συναισθηματική με το σύστημα διαπαιδαγώγησης που χρησιμοποιεί ώστε να αναπτύξει κατά την κρίση της έναν υγιή οργανισμό. Σε καμία περίπτωση όμως τα ενοχικά συναισθήματα δεν βοηθούν, ακόμα και αν σε ένα βαθμό τους αναλογεί μια ευθύνη. Θα έρθω αμέσως και ψηστάκι σε εσάς, αλλά θέλω να μου πει λίγο η Ευσεβία Γιάνναρη. Τα πρότυπα της κοινωνίας επηρεάζουν. Σίγουρα έρχονται κορίτσια για να μάθουν χορό ή να γυμναστούν. Τα βλέπεις, έχουν άγχος για το σώμα τους. Παρακολουθούν τι γίνεται στην τηλεόραση, τα μοντέλα, τα περιοδικά, θέλουν να μοιάσουν κάπου αλλού. Οι σχολές χορού γενικότερα ευνοούν αυτή την ψυχοπαθολογία αυτών των παιδιών, διότι η νευρική ανορεξία έχει άμεση σχέση με την εικόνα που έχουμε για το σώμα μας. Οπότε αυτά τα άτομα, τα οποία είναι εν δυνάμει να βγάλουν μια τέτοια ψυχολογία, νομίζουν ότι μπαίνοντας σε ένα τέτοιο χώρο, είτε αυτός είναι το modeling, είτε ο κλασικός χορός ή ο πρωταθλητισμός, μέσα από αυτά τα πρότυπα, κάποια στιγμή θα βγάλουν προς τα έξω αυτή την ψυχοπαθολογία τους. Το καλό είναι όμως ότι αυτοί οι χώροι, ευτυχώς, ιχνηλατούν και είναι οι πρώτοι χώροι που ουσιαστικά παρατηρούν αν υπάρχει μία δυσλειτουργία στην εικόνα που έχει ο μαθητής για το σώμα του. Και μπορεί και να τα φρενάρει κιόλας. Είμαστε ο πρώτος ουσιαστικά κρίκος σε σχέση με ψυχολόγο και διατροφολόγο για την ίαση και για τη θεραπεία αυτών των παιδιών. Πολύ σημαντικό. Κύριε Ψιστάκη, από την έρευνα που έχουμε κάνει για αυτό το θέμα, βλέπουμε ότι αυτά τα φαινόμενα αναπτύσσονται πολύ στην εφηβεία. Δεν ξέρω η δική σας εμπειρία με το δικό σας το παιδί ποια ήταν και σε ποια ηλικία. Ξεκίνησα από την εφηβεία. Και πιστεύω ότι όλο αυτό το διάστημα μέχρι σήμερα που ο γιος μου είναι... Αγόρι κιόλας, γιατί τα κορίτσια περισσότερο νομίζω μαστίζονται. Δεν νομίζω ότι αποτελεί το μοναδικό άτομο το οποίο είναι άντρας και είναι με ανορεξία. Όχι βέβαια, υπάρχουν πολλά αγόρια. Πιστεύω ότι ξεκίνησε από την εφηβεία. Ο γιος μου ήταν αθλητής στο τένις, δεν ασχολήθηκε ποτέ με φάρμακα για τον αθλητισμό. Απλώς πιστεύω ότι το εμφύσισαν κάποιοι συναθλητές του στην Αθήνα ότι έπρεπε να κρατάει ορισμένα κιλά για να μπορέσει για χρόνια να ασχολείται με το τένις, το οποίο ήταν το άθλημα που αγαπούσε. Και αφού βέβαια έχει φτάσει σε ένα υψηλό βαθμό, αυτό έπαιζε στην Εθνική Ελλάδος, ας πούμε το πούμε. Και βέβαια έπρεπε για τα επόμενα χρόνια να κρατήσει. Δεν του πάνε όμως για φάρμακα, δεν μιλήσαμε για τέτοια πράγματα. Δεν νομίζω όμως να είναι μόνο αυτό. Όχι. Μιλάμε για ανορεξία στην περίπτωση αυτή. Για ανορεξία, ναι. Μάλιστα. Ψυχογενή ανορεξία. Ναι. Και ειδικά ότι είχαμε τα 2 φορές, επαναλαμβάνομαι, δηλαδή στα 17, το ξεπεράσαμε για ένα διάστημα. Είχαμε υποτροπή δηλαδή. Ναι. Και είχαμε και υποτροπή το τελευταίο 8μηνο. Μάλιστα. Σε σημείο θανάτου, να το πω έτσι. Δηλαδή όταν ένα παλικάρι έμεινε 29 κιλά, έτσι φτάσαμε με το να είναι το ένα πόδι στον τάφο, να το πούμε έτσι. Βέβαια με τη βοήθεια κάποιων γιατρών στο Παρνί, που δεν κρύβω να πω και θεωρώ υποχρέωση για να τους ευχαριστήσω και δημόσια, τον κύριο Γκότζα τον καθηγητή, την κυρία Μπάστα την επικουροκαθηγήτρια, την κυρία Κουτεντάκη που είναι βοηθός της και την κυρία Κουλεντάκη, ειδική της διατροφής στο Παρνί. Αυτοί οι άνθρωποι
έκαναν υπεράνθρωπες προσπάθειες και έσωσαν, μπορώ να πω ότι έσωσαν το παιδί μου από αυτή την... Όμως δεν νομίζω να είναι μόνο η εφηβεία. Σίγουρα, είναι πολλά. Είναι και το κοινωνικό και το οικογενειακό περιβάλλον και οι ευαισθησίες και σήμερα φτάσαμε και σε ένα άλλο. Είναι για τα κορίτσια η εμφάνιση, παίρνοντας σαν βάση το τι δείχνει η έκφραση της σεξουαλικότητας που ακόμη δεν έχει βρει τον δρόμο. Και επειδή έζησα όλο αυτό το πεντάμινο που το παιδί μου είναι στο Παγνί, ας πούμε, και περιπτώσεις ανορέξιας και κατάθλιψης από νέα παιδιά και ειδικά μορφωμένα, πιστεύω ότι είναι και άλλοι παράγοντες σήμερα που οδηγούν σε κάποια τέτοια... Πάντως θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας πω μπράβο για το γεγονός ότι μεταμορφώσατε, αν θέλετε, το δικό σας βίωμα, τον πόνο σας, σε εισαγωγικά, έτσι, στον αγώνα, στο να ενημερώσετε και άλλους ανθρώπους για αυτό που έχει συμβεί, ώστε αν μπορείτε να βοηθήσετε, να βοηθήσετε. Είμαι σήμερα εδώ γιατί νομίζω ότι το θεωρώ σαν υποχρέωση. Και πιστεύω ότι επειδή κάποια πράγματα από εμάς σαν λαός αντιμετωπίζονται με εντελώς λαθεμένο τρόπο και σαν γονείς τα αντιμετωπίζουμε με εντελώς λαθεμένο τρόπο. Το κρύβουν οι περισσότεροι γονείς, έχουν προκατάληψη, λοιπόν, ότι πραγματικά το κρύβουν, φοβούνται, έχουν την εντύπωση ότι το παιδί τους έχει σχιζοφρένεια, ότι είναι τρελό. Το ψυχίατρο το βλέπουν πλέον σαν ένα άνθρωπο ο οποίος είναι εκτός, δηλαδή από άλλο πλανήτη. Φοβούνται να ακούν το όνομα, το ψυχίατρο φοβούνται. Το ψυχολόγος δεν το φοβούνται γιατί είναι λίγο πιο ελαφρύ. Το ιατροφολόγος το αποδέχονται άμεσα γιατί έχει σχέση με τη διατροφή. Αλλά το ψυχίατρος του προκαλεί τρόμο. Και το έχω ζήσει πολύ έντονα αυτό. Εξωγήινα χάπια δεν υπάρχουν. Πρέπει να βρούμε λύσεις πραγματικές. Και θα μου επιτρέψετε σε αυτό το σημείο, όποτε έχουμε στη γραμμή μας τον κύριο Γονιδάκη Φραγκίσκο, να τον βγάλουμε μέσω Skype, αλλά να πάμε να ακούσουμε λιγάκι από τα πρώτα βίντεο που έχουμε κάνει για το Σύλλογο Ανάσα. Είναι ο μοναδικός που υπάρχει στην Αθήνα, όπου τον έχει δημιουργήσει η Ζέτα Ιδούκα ηθοποιός, και μας μιλούν οι επιστήμονες εκεί για να καταλάβουμε τι ακριβώς γίνεται και τι πρέπει να γίνεται. Εδώ, κυρία Εύα, ήθελα να προσθέσω κάτι, όταν θα τελειώσει να προσθέσω κάτι το οποίο νομίζω ότι χρειάζεται για να καταλάβει και ο κόσμος το τι θα γίνει στη συνέχεια και στο δικό μας το νησί. Βλέπω κάποιες προσπάθειες και γίνονται και θα ήθελα να τις αναφέρω. Βεβαίως θα τις αναφέρουμε. Ό,τι γίνεται πρέπει να το ακούμε, να ξέρουμε. Η Ανάσα ιδρύθηκε σαν φορέας το 2007 στην Αθήνα, στην έδρα εδώ που βλέπετε, Συγκρού 36-38, με στόχο να ενημερώσει και να προλάβει, να ενημερώσει τους ανθρώπους σε σχέση με τις διαταραχές πρόσληψης τροφής και να προλάβει να σώσει ό,τι μπορεί να σώσει. Είδαμε πολύ γρήγορα από την εναρκτήρια ήδη εκδήλωση ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη ενός φορέα θεραπείας, εξειδικευμένης θεραπείας. Και έτσι στα πλαίσια των όσων πραγμάτων συμβαίνουν, των όσων ανάλογων κέντρων υπάρχουν στο εξωτερικό, ιδρύσαμε το Κέντρο Ημέρας της Ανάσας, που είναι το πρώτο εξειδικευμένο και πολυδύναμο κέντρο, το οποίο μπορεί διεξοδικά να στηρίξει τους πάσχοντες και να τους προσφέρει θεραπεία σε σχέση με τις νόσους αυτές. Θέλω να αναφέρω χαρακτηριστικά ότι από το 2008, τον Οκτώβριο, που ιδρύθηκε το Κέντρο Ημέρας, μέχρι σήμερα, τον Φεβρουάριο, μάλλον μέχρι τέλος Ιανουαρίου του 2013, είχαμε γύρω στις 5.000, παραπάνω από 5.000 τηλεφωνικές κλήσεις, περίπου 1.200 νέα περιστατικά. Έχουν πραγματοποιηθεί 15.458 κλινικές συναντήσεις, που έρχεται σε μέσο όρο μηνιαίων ανθρώπων που εξυπηρετούνται στα 120 και μηνιαίες κατά μέσο όρο κλινικές συναντήσεις στις 500. Καταλαβαίνουμε ότι είναι ένας αριθμός που ολοένα και αυξάνεται. Δηλαδή, ολοένα και παραπάνω άνθρωποι παραδέχονται ότι έχουν πρόβλημα και πλέον η Ανάσα είναι γνωστή στο τι κάνει και καταφεύγουν σε εμάς. Έχουμε πολύ καλή σύνδεση, πολύ καλή επικοινωνία και με το Γεννήτιο Νοσοκομείο και με τα 2 νοσοκομεία των Πέδων, όπου εξυπηρετούνται αντίστοιχα περιστατικά σε σχέση με τις διατροφικές διαταραχές, με τις διαταραχές πρόσληψης τροφής, και όπου χρειάζονται νοσηλεία τους παραπέμπουμε εκεί, ανάλογα αν είναι ενήλικοι ή παιδιά.
Αυτό που θα ήθελα να πω σαν Ζέτα πλέον και σαν άνθρωπος ο οποίος αυτό που έχω κάνει, το έχω κάνει γιατί πιστεύω ότι πρέπει να προσφέρουμε στο κοινωνικό σύνολο, είναι ότι η ανάσα πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει. Η ανάσα περνάει πολύ μεγάλη κρίση, όπως και όλη η Ελλάδα. Χρηματοδοτείται εξ ολοκλήρου από το Υπουργείο Υγείας. Οι υπηρεσίες εδώ είναι εντελώς δωρεάν και έχουμε πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα πλέον επιβίωσης. Ναι, μεν το Υπουργείο μας στηρίζει ακόμα, αλλά με τις ανάλογες καθυστερήσεις και περικοπές που έχουν γίνει. Συνεπώς, αυτό που λέω και προσπαθώ να το διαδώσω μέχρι τα πέρατα όπου μπορώ, εν πάση περιπτώσει, είναι ότι η προσωπική ιδιωτική βοήθεια είναι, εκτός του ότι είναι απαραίτητη και κάτι παραπάνω από απαραίτητη στις μέρες που διάγουμε, είναι νομίζω και ένα λιθαράκι που βάζει ο καθένας μας προκειμένου αυτό το πράγμα που θα αντιμετωπίσει ως δυσκολία να το βρει μπροστά του και να το διευκολύνει, δηλαδή να λύσει το οποιοδήποτε πρόβλημα έχει κάποια στιγμή στη ζωή του. Θέλω να ξέρετε ότι υπάρχουν κέντρα διάγνωσης και θεραπείας των διαταραχών της πρόσληψης τροφής, όπως λέγονται, και στο Αιγινήτιο Νοσοκομείο στην Αθήνα και στην Ανάσα, όπως ακούσατε, στη Μονάδα Εφηβικής Υγείας που είναι στο Νοσοκομείο Παιδών, έτσι, Αγλαία Κυριακού, επίσης και στο Αγία Σοφία και στο Σισμανόγλιο. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Φραγκίσκο Γονιδάκη, ο οποίος είναι τώρα στο Skype στη γραμμή μας, ψυχίατρος, υπεύθυνος της Μονάδας Διαταραχών Πρόσληψης της Τροφής στο νοσοκομείο του Αιγινήτιο και μάλιστα είναι και υπεύθυνος αυτού του προγράμματος που λέγεται Βήματα Εμπρός. Έτσι δεν είναι, κύριε Γονιδάκη? Ναι, μάλιστα. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί πραγματικά όπου και να ρώτησα, μου είπαν τον κύριο Γονιδάκη θα ρωτήσετε. Εγώ το είπα, Φραγκίσκο. Και η κυρία Μπαλή, που είναι εδώ. Γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια με την κυρία Μπαλή. Πολύ όμορφα. Κάνετε μια σπουδαία δουλειά και βοηθάτε όλα αυτά τα άτομα που πάσχουν είτε από ανορεξία, είτε από βουλημία, είτε από υπερφαγία. Πώς το κάνετε, πώς τους βοηθάτε? Κοιτάξτε, η θεραπεία αυτών των διαταραχών, όπως έχετε ακούσει, είναι ψυχοθεραπευτική. Άρα η προσπάθεια είναι να υπάρχει ψυχοθεραπευτική βοήθεια και συνεργασία με τους ειδικούς όλων των ειδικοτήτων, γιατί χρειάζεται πάρα πολύ και η γνώση και η γνώμη και η υποστήριξη του γιατρού, του γενικού γιατρού ή του παθολόγου ή του γαστρεντερολόγου αντίστοιχα, ώστε να μπορέσουμε σιγά σιγά να τους βοηθήσουμε να βρουν μια άκρη σε αυτή τη διαταραχή την οποία αντιμετωπίζουν. Επειδή η χώρα μας, όπως ξέρετε, περνάει δύσκολες καταστάσεις, κανένας φορέας, όπως άκουσα προηγουμένως και την κυρία Δούκα, δεν μπορεί από μόνος του να το κάνει αυτό το πράγμα και γι' αυτό και αυτή η πρωτοβουλία με τα βήματα εμπρός έχει σαν στόχο τη συνεργασία των φορέων, ώστε αυτό που δεν μπορεί να κάνει ο ένας, μέσα από τη συνεργασία και από την ένωση πολλών φορέων να μπορούμε να το πετύχουμε. Πολύ όμορφα. Έχουμε μάλιστα εδώ στο στούντιο έναν γονιό, τον κύριο Ψιστάκη, ο οποίος από ό,τι φαίνεται θα μας πει στη συνέχεια κάτι πρόκειται να γίνει και εδώ στην Κρήτη. Δηλαδή κάποια κίνηση, και αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο, πρέπει να γίνει σε όλη την Ελλάδα. Δεν το συζητάμε, γιατί άκουσα 15.000 περιστατικά έχουν περάσει από την Ανάσα. Αυτό είναι φοβερός αριθμός. Υπάρχει πολύ μεγάλος αριθμός πασχόντων, κυρίως από τις υπερφαγικές διαταραχές και λιγότερο από την ανορεξία, που είναι διασκορπισμένοι σε όλες τις γωνίες της Ελλάδας και οι υπηρεσίες ψυχικής υγείας πρέπει να έχουν εκπαιδευμένο προσωπικό που να μπορεί να αντιμετωπίζει και τις διαταραχές πρόσληψης τροφής, όπως ακριβώς έχει γίνει χρόνια τώρα με την ουσιοεξάρτηση. Σε κάθε, αν θέλετε, γεωγραφική περιοχή της Ελλάδας δεν μπορεί να υπάρχει συσσόρευση των θεραπευτών ή των θεραπείων στα μεγάλα αστικά κέντρα μόνο, ούτε στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, διότι με αυτόν τον τρόπο χάνεται η επαφή του ανθρώπου με το κοινωνικό και φυσικό του περιβάλλον και ουσιαστικά προσπαθείς να διορθώσεις κάτι και απομονώνεις τον άνθρωπο από την υπόλοιπη ζωή του. Και βέβαια αυτό δεν έχει πολλές πιθανότητες επιτυχίας. Πείτε μου δύο πραγματάκια. Βλέπετε ότι τα άτομα που έρχονται σε εσάς έρχονται συνοδευόμενα, δηλαδή κάποιος έχει κινητοποιηθεί γιατί είδε συμπτώματα που τον υποψίασαν και τον ανησύχησαν και το έφεραν το παιδί, τον ενήλικα, οποιονδήποτε σε εσάς, ή έρχονται και μόνα τους να ζητήσουν βοήθεια γιατί κατάλαβαν ότι κάτι συμβαίνει και ξέρουν τι τους συμβαίνει?
Τα τελευταία χρόνια αυτό που βλέπουν ότι έρχονται, μπορεί να έρχονται συνοδευόμενοι από κάποιον φίλο ή από κάποιο συγγενή, αλλά τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι έρχονται μόνοι τους και ζητάνε βοήθεια. Δηλαδή, η ενημέρωση μέσα από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας και η ενημέρωση από φορείς όπως είναι η Ανάσα έχουν δώσει τη δυνατότητα της ευαισθητοποίησης του κοινού στις διαταραχές πρόσληψης τροφής και πολλοί πια άνθρωποι απευθύνονται και έρχονται μόνοι τους. Μάλιστα. Βέβαια, υπάρχουν και πάρα πολλές περιπτώσεις ανθρώπων που έρχονται οι γονείς, είναι πάρα πολύ αγχωμένοι, είναι πάρα πολύ φοβισμένοι, ειδικά στις περιπτώσεις ψυχογενούς ανορεξίας, και εκεί υπάρχει ένας αγώνας για να μπορέσει να ευαισθητοποιηθεί και να κινητοποιηθεί και ο πάσχων, ώστε να ζητήσει βοήθεια. Κύριε Γονιδάκη, θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολλά μαζί σας, αλλά έχουμε εδώ τους επιστήμονές μας, οπότε έχουν και αυτοί πάρα πολλά να μας πούν. Μια τελευταία ερώτηση. Πώς από την εμπειρία σας το προφίλ του ανορεξικού, του βουλημικού, του υπερφαγικού? Αν υπάρχει κάποιο προφίλ, δηλαδή υπάρχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά, είναι ευαίσθητοι άνθρωποι, είναι άνθρωποι με προκαταλήψεις, είναι άνθρωποι χωρίς παιδεία, είναι φτωχοί, πλούσιοι, όμορφοι, άσχημοι, τι είναι? Στη δεκαετία του 50, όταν αρχίσανε για πρώτη φορά στην Αμερική και στην Μεγάλη Βρετανία να συζητάνε για την ανορεξία, λέγανε ότι είναι κυρίως κοπέλες από τα ανώτερα κοινωνικά στρώματα, ιδιαίτερης εξυπνάδας και ικανοτήτων και συνήθως της καυκάσιας φυλής. Αυτό τα τελευταία 20 με 30 χρόνια έχει αλλάξει. Δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο προφίλ. Βέβαια, στις περιοριστικού τύπου διαταραχές πρόσληψης τροφής, πολύ συχνά οι άνθρωποι είναι γενικά αγχώδεις και αρκετά συχνά τελειοθυρικοί. Εν αντιθέσει με τις πιο υπερφαγικές, ας πούμε, μορφές των διαταραχών πρόσληψης τροφής, που πολύ συχνά βλέπουμε ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι πάλι αγχώδεις, αλλά είναι περισσότερο παρορμητικοί ή πολλές φορές έχουν πολύ μεγάλη αγωνία όταν αναλαμβάνουν καινούργιες δραστηριότητες, ότι θα αποτύχουν. Αυτό που λέμε δηλαδή εμείς στη γλώσσα μας αποφευκτική. Αλλά είναι δύσκολο όταν έχεις τόσο πολύ μεγάλο αριθμό πασχόντων να βρεις ένα συγκεκριμένο προφίλ. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός και κάθε φορά ο θεραπευτής προσπαθεί να γνωρίσει αυτόν τον άνθρωπο, να βρει τις δυνάμεις του, γιατί αυτές οι δυνάμεις είναι που θα τον βγάλουν από τη διαταραχή πρόσληψης τροφής. Πολύ σωστά. Πάντως είναι κάτι που μπορούμε να τα αλλάξουμε. Αυτό πρέπει να ξέρει ο κόσμος. Αυτό είναι απόλυτα σίγουρο. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γονιδάκη. Καλή δύναμη στη δουλειά σας. Γεια σας. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε εντριμύτεροι. Αυτό που ίσως θα έπρεπε να μας μείνει από τον κύριο Γονιδάκη, θα το πούμε και μαζί, κυρία Μπαλή, είναι το εξής, ότι οι ανορεξικοί, λέει, είναι άνθρωποι αγχώδεις και πολύ τελειομανείς. Τα θέλουν όλα στην εντέλεια. Οι δε βουλημικοί ή υπερφαγικοί είναι, ναι, μεν αγχώδεις, αλλά είναι πιο παρορμητικοί και φοβούνται μήπως αποτύχουν και πώς θα φανεί η εικόνα τους στους άλλους. Έτσι, ένα μικρό χαρακτηριστικό. Αυτό δεν λέει βέβαια το όλο πρόβλημα. Για πείτε μας τώρα, πώς μπορεί κάποιος, δηλαδή μέσα στο σπίτι μας, αν κάποιο από τα αγαπημένα μας πρόσωπα του συμβεί κάτι από τα τρία, η ανορεξία, η υπερφαγία ή η βουλημία. Πώς θα το καταλάβουμε, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του καθένα? Στην ψυχογενή ανορεξία υπάρχει μία άρνηση να διατηρηθεί το σωματικό βάρος σε ένα ελάχιστο φυσιολογικό επίπεδο, αναμενόμενο με την ηλικία και με το ύψος του ατόμου. Αυτό υπολογίζεται γύρω στο 85% του φυσιολογικού. Ή αν πρόκειται για την εφηβεία που δεν έχει ολοκληρωθεί η ανάπτυξη του ατόμου, μία αδυναμία να επιτευχθεί έστω και αυτό το 85% του περίπου του φυσιολογικού. Υπάρχει επίσης ένας υπερβολικός φόβος πάχους και ένας υπερβολικός φόβος αύξησης βάρους, μαζί με μία διαταραχή της αίσθησης για το σχήμα του σώματος και διαταραχή της άποψης για το βάρος του ατόμου, ακόμη και όταν το άτομο είναι τελείως λιποβαρές. Δηλαδή είναι πολύ αδύνατο, αλλά εκείνο βλέπει στον καθρέφτη τον εαυτό του ότι είναι χοντρό. Παράλληλα υπάρχει μια υπεραξιολόγηση για το σχήμα και το βάρος του σώματος σε σχέση με την αυτοεκτίμηση. Δηλαδή
η άποψη που έχει το άτομο για τον εαυτό του περνάει μέσα από αυτή την είναι άσχημο, την δεν ιδέα είναι καλό, δεν αρέσει στους άλλους. Του ότι τα κιλά ή το σχήμα του σώματος σχετίζονται άμεσα με αυτό. Μάλιστα. Ένας άλλος παράγοντας που στην ψυχογενή ανορεξία, για να είναι τα διαγνωστικά κριτήρια έτσι ολοκληρωμένα εφίσταται, είναι η αμινόρια. Είτε πρωτοπαθής αμινόρια στις έφηβες, δηλαδή να μην έχει ακόμη έρθει η περίοδος τους. Να μην έχει έρθει ακόμη η περίοδος, ή να σταματήσει η περίοδος τους για τουλάχιστον 3 διαδοχικούς κύκλους της αμινής ρήσης. Και γι' αυτό θα πρέπει εδώ να πούμε ότι και οι γυναικολόγοι πρέπει να είναι υποψιασμένοι όταν συμβαίνει αυτό, μήπως συμβαίνει κάποια διαταραχή στην τροφή. Οπότε θα πρέπει να στείλουν. Ναι. Για να... Τώρα στα συμπτώματα ήθελα μόνο να προσθέσω ότι εκτός από το περιοριστικό τύπο που ανέφερε και ο κύριος Γονιδάκης, που απλά αρνείται να διατηρήσει το βάρος πάνω από ένα επίπεδο, υπάρχουν και αντιρροπιστικές ακατάλληλες συμπεριφορές επαναλαμβανόμενες στον καθαρτικού τύπου. Παίρνουν διάφορα καθαρτικά για να δυνατήσουν πολύ πιο εύκολα να μην μένει τροφή στο σώμα τους. Αυτοπροκαλούμενη έμετη, είτε καθαρτικά, διουρητικά, είτε άλλα φάρμακα. Η έμετη είναι και στην ανορεξία, δεν είναι μόνο στην υπάρχουν σε επεισόδια της ψυχογενούς ανορεξίας που αυτός ο τύπος λέγεται καθαρτικός. Υπερβολικά, ίσως αυτά τα παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι. Και σε αυτό τον τύπο της ψυχογενούς ανορεξίας, κάποιες φορές, επειδή συνυπάρχει και άλλη ψυχιατρική νοσηρότητα, μπορεί να υπάρχει και μεγαλύτερος κίνδυνος αυτοκτονικότητας κιόλας. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Κυρίως όταν είναι και μακρόχρονη, όταν διαδράμει μακροχρόνια η διαταραχή. Άρα είναι συμπτώματα τα οποία είναι εμφανή. Δηλαδή δεν μπορεί να πει κανείς ότι ο άνθρωπος μπορεί να τα κρύψει. Το περιβάλλον πρέπει να τα δει. Στο βουλημικό δεν είναι εμφανές. Στον βουλημικό. Ναι, να μείνουμε λίγο και στον ανορεξικό όμως. Και στον ανορεξικό στην αρχή δεν είναι πολύ φανερό, γιατί συνήθως κρύβουνε, δεν δείχνουν πόσο τρώνε. Αν κάνουν υπερφαγικό, το κάνουν νυχτερινές ώρες στα κρυφά. Όμως μετά η εικόνα του σώματος το δείχνει. Φυσικά μετά. Και η οικογένεια και το περιβάλλον θα πρέπει να κινητοποιείται μόνο και μόνο από το σωματικό βάρος. Αν και κρύβουν ακόμη και την εικόνα του σώματός τους, φορώντας φαρδιά ρούχα συχνά, προφασιζόμενοι διάφορα επιγαστρικά ενοχλήματα. Μακριά μανίκια το καλοκαίρι να με φαίνεται το πρόβλημα στο δέρμα, γιατί εμφανίζονται και προβλήματα με την αφυδάτωση. Και σίγουρα αυτό έχει και πολύ ψυχολογικό υπόβαθρο. Να μείνουμε λίγο στην ψυχογενή ανορεξία για να προχωρήσουμε στην επόμενη, για να μην τα μπερδέψουμε όλα μαζί. Οπότε, Στέλιο μου, κύριε Λιναρδάκη, σε αυτή την περίπτωση της ψυχογενούς ανορεξίας, πώς ο διατροφολόγος κινείται, δηλαδή πώς θα πείσει το άτομο, σίγουρα με τη βοήθεια και της ψυχολόγου, υποθέτω, και της ψυχιάτρου, πώς θα το πείσει ότι η τροφή είναι ένα μέσο να αγαπήσει το σώμα του? Ο διαιτολόγος αποσκοπεί σε κάποια πράγματα στις ακραίες συμπεριφορές. Το πρώτο για μένα είναι η βελτίωση της ποιότητας της διατροφής. Το δεύτερο για μένα είναι η αποκατάσταση του βάρους. Εμείς όλοι θέλουμε το ιδανικό βάρος, αλλά κυρίως να πάμε στη λογική της ανάλυσης μέσω του δείκτη μάζας σώματος και να πούμε ότι το άτομο αυτό είναι ασφαλές. Το τρίτο είναι η εκπαίδευση του ατόμου, η διατροφική εκπαίδευση και σε βάθος χρόνου η στήριξη, η συνεργασία, η ενεργοποίηση. Γύρω από αυτά τα άτομα κινούνται μια πλειάδα επιστημόνων, οι οποίοι ο καθένας συμβάλλει για να επιληθούν τα προβλήματα όταν μιλάμε πάντα για ακραίες καταστάσεις, γιατί μιλάμε για ακραίες καταστάσεις. Οπότε αφού βρούμε τα αίτια, αφού ψάξουμε να βρούμε και ασχοληθούμε με τον άνθρωπο, κατανοήσουμε το ζήτημα το οποίο θεωρώ ότι είναι ένα ζήτημα περισσότερο φόβου, καθόλου έως ελάχιστης αγάπης. Δηλαδή τα άτομα αυτά δεν αγαπάνε τον εαυτό τους, ίσως δεν έχουν πάρει ή δεν έχουν κατανοήσει το μέγεθος της αγάπης στον κόσμο αυτό, ζουν σε σκοτάδι. Αντίθετα αυτή η ζωή είναι φως για μένα. Μέσω της διατροφής και μέσω της συμπεριφοράς μας γενικότερα θα πρέπει να φτάνουμε στην ευτυχία και να ζούμε αρμονικά με το περιβάλλον και όλα αυτά τελικά μας οδηγούν στο συμπέρασμα ότι στον κόσμο μας υπάρχει πολλή δυσαρμονία και θέματα τα οποία αφορούν όλους μας και θα πρέπει να συμμετέχουμε όλοι μας σε τέτοιου τύπου ζητήματα.
Νομίζω ότι αν βάζαμε στη ζωή μας την φιλοσοφία, θα ήταν πολύ περισσότερα τα πράγματα, πολύ καλύτερα. Θέλω όμως να μείνω λίγο μια διευκρίνηση να κάνουμε. Μιλήσατε για την ποιότητα της τροφής. Διάβασα ότι αυτά τα άτομα με την ψυχογενή ανορεξία αποφεύγουν να τρώνε, ας πούμε, να πίνουν γάλα, να τρώνε... Αντίθετα, το γάλα είναι συνήθως αυτό το οποίο φτάνουν να καταναλώνουν περισσότερο. Περισσότερο το γάλα. Συνήθως. Τι αποφεύγουν όμως? Αποφεύγουν τις τροφές που περιέχουν λίπος, ναι, ενέργεια, θερμίδες. Η έννοια των θερμίδων και της ενέργειας είναι μια λέξη εχθρική στα άτομα αυτά. Είναι πολύ έξυπνα κατά βάση. Ξέρουν πολύ καλά αυτό που κάνουν. Και εμείς θα πρέπει να πούμε ότι αυτή η ζωή είναι ενέργεια. Ενέργεια σε μορφή ισορροπίας και ισοζυγίου. Όταν τρεφόμαστε, θα πρέπει να έχουμε κατά νου ότι το ισοζύγιο, δηλαδή αυτό που προσλαμβάνουμε με αυτό που καταναλώνουμε, θα πρέπει να είναι αρμονικό. Εάν παίρνουμε περισσότερη ενέργεια από αυτή που καταναλώνουμε, τότε έχουμε θετικό ισοζύγιο, δηλαδή παχαίνουμε κοινώς. Αν παίρνουμε λιγότερη ενέργεια και καταναλώνουμε πιο πολύ, τότε έχουμε αρνητικό και πάμε στην ανορεξία. Νομίζω ότι το παν μέτρον άριστον και η γενικότερη συμπεριφορά, η φιλοσοφική, η οποία θα πρέπει να τουλάχιστον στην πατρίδα μας να ξεκινάμε από αυτό, μέσα στην αντιμετώπιση των ζητημάτων αυτών, μαζί με την εκπαίδευση, θα πρέπει να ενεργοποιούνται αυτά τα... Είναι καταστάσεις που πρέπει από το σχολείο βασικά να αρχίσει να γίνονται γνώριμες στα παιδιά σαν καταστάσεις, ώστε να τις αποφύγουν καθώς μεγαλώνουν. Όμως, Αγγελική μου, κύριε Φωτάκη, πώς θα μιλήσετε σε ένα παιδί, σε έναν άνθρωπο, σε έναν ενήλικα έστω, που έχει εκείνη τη στιγμή απέναντί σας, δηλαδή ξέρετε ότι αντιμετωπίζει την ψυχογενή ανορεξία. Πώς θα τον κάνετε να αποκτήσει αυτογνωσία, αυτοπεποίθηση, αγάπη στον εαυτό του? Καταρχάς θα ήθελα να προσδιορίσουμε κάτι, γιατί η έννοια γενικότερα διαταραχές διατροφής είναι λίγο παραπλανητική. Με την έννοια μας δίνει λίγο μια αίσθηση, και για να βάλω την ανορεξία, ότι έχει να κάνει με το σώμα και παράλληλα έχει να κάνει ενδεχομένως με χαρακτήρες εισαγωγικά δύστροπους, οι οποίοι ασχολούνται με τη λεπτοσωμία, στην περίπτωση της ανορεξίας. Είτε στερούμε την τροφή, είτε κάνω υπερφαγία, στην πραγματικότητα αποτελεί ένα σύμπτωμα μιας ευρύτερης ψυχολογικής και συναισθηματικής διαταραχής. Θέλω να κάνω κακό στον εαυτό μου. Είναι ψυχοπαθολογία. Είναι ψυχοπαθολογία στην πραγματικότητα. Έτσι. Και αυτοί οι δύο τρόποι, και να εστιάσουμε λοιπόν στην ανορεξία, που σημαίνει στέρηση τροφής, χρησιμοποιούνται ώστε να ανακτήσω, στην εφηβεία τουλάχιστον, ένα χαμένο έλεγχο. Και επειδή το σώμα μου είναι πολύ ευκολότερο να το ελέγξω, τελικά εναποθέτω τις ελπίδες μου εκεί. Και λανθασμένα βέβαια, κατά μία έννοια το πετυχαίνω. Διότι είναι χαρακτήρες τελειοθυρικοί, είναι χαρακτήρες οι οποίοι θέτουν πολύ υψηλούς στόχους, είναι χαρακτήρες οι οποίοι έχουν λανθασμένες πεποιθήσεις και διαστρεβλωμένη εικόνα σώματος, η οποία πηγάζει από διάφορους παράγοντες, οι οποίοι δεν επιβραβεύουν τον εαυτό τους σε καμία περίπτωση και οι οποίοι όσο εξελίσσονται, η εξέλιξη τους τρομάζει, τους τρομοκρατεί στην πραγματικότητα. Κατ' επέκταση προσπαθούν να την αναστέλουν. Άρα είναι πανικός. Είναι πανικός. Λένε μάλιστα ότι στην ανορεξία το άτομο που το εμφανίζει στην εφηβεία θέλει να επιστρέψει πίσω στην παιδική του ηλικία. Δεν δέχεται την εξέλιξη. Να του δώσουν πολύ προσοχή, να τον ταντέψουν λιγάκι παραπάνω, κάπως. Προσοχή. Φοβάται ότι δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει στις ανάγκες της εξέλιξης και των μετέπειτα αναπτυξιακών σταδίων. Και ό,τι αυτό θέλει πολλή δουλειά όμως, με τον εαυτό του. Πολλή δουλειά. Ξέρω, να ολοκληρώσεις λίγο, Αγγελική μου, σε αυτό. Άρα λοιπόν, σε πρώτη φάση πρέπει να καταλάβουμε το εξής, ότι για να μπορέσει ένας άνθρωπος που βιώνει αυτή τη δυσκολία και διαταραχή να συνεργαστεί μαζί μας, θα πρέπει σε ένα βαθμό εισαγωγικά να πιστεί. Πώς θα πιστεί όταν στην πραγματικότητα, αν του ζητήσουμε να κάνει μια αναπαράσταση
της εικόνας του μας παρουσιάζει την πραγματικότητα κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που πραγματικά είναι. Αν ζητήσουμε να ζωγραφίσει τον εαυτό του, θα δούμε μια τεράστια απόκλιση σε σχέση με την πραγματικότητα. Άρα, σε εισαγωγικά, μου επιτραπεί να πω ότι είναι τόσο σοβαρή η πάθηση όσο μια ψύχωση. Αν αποτελεί μια διαστρεβλωμένη αντίληψη πραγματικότητας η ψύχωση, το ίδιο είναι και οι διαταραχές διατροφής, μόνο που εστιάζουν στο σώμα. Θέλει λοιπόν πολλή δουλειά ώστε να αναπτύξουμε μια καλή θεραπευτική σχέση με αυτά τα άτομα. Και κυρίως δεν θέλει αρνητική κριτική. Μπαίνουμε σε μια διαδικασία να το βάλουμε να σκεφτεί, αν θέλετε, θετικά και αρνητικά τις συνήθειες που ακολουθεί. Γιατί κατά τη δική του κρίση σαφώς και έχει θετικά. Και αν κάτι τον κουράζει είναι το γεγονός ότι όλοι εστιάζουν στα αρνητικά γύρω από αυτή. Αναπτύσσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης από τη στιγμή που δεν βλέπει τα ίδια πράγματα με εμάς. Μόνο αν μας πιστέψει θα μπει σε μια διαδικασία να κάνει λίγο πιο λειτουργικές τις συνήθειες του, τουλάχιστον τις διατροφικές. Με συμπεριφορική κατεύθυνση θα βελτιώσουμε λίγο τη διατροφή και μετά εστιάζουμε πάρα πολύ σε γνωσιακή αναδόμηση, δηλαδή να αλλάξουμε τον τρόπο όπου αντιλαμβάνεται τη διατροφή. Άρα το ενθαρρύνουμε αυτό το άτομο, του λέμε θετικά πράγματα που έχει, έτσι. Τώρα μου θυμίζει χθες το βράδυ, έτυχε να είμαι με μια παρέα μικρών νέων παιδιών και μια κοπελίτσα μου λέει «Κυρία Ντελιδάκη, δεν τα έχω καθόλου καλά με τον εαυτό μου». Λέω «Καλά, ο εαυτός σου είναι άλλο ο εαυτός σου, άλλο εσύ». Ναι, δεν τα έχω καλά. Αισθάνομαι ότι δεν μ' αρέσω. Δεν σ' αρέσεις ή δεν σ' αρέσει ο εαυτός σου? Δηλαδή, ποιος από τους δύο? Αυτό είναι καθημερινό, μπορούμε να το συναντάμε. Κύριε Ψιστάκη, πείτε μου κάτι για το τι ονειρεύεστε όσον αφορά την προσπάθεια που μπορεί να γίνει εδώ στην Κρήτη, αν θέλετε να μου πείτε, ή που μπορεί να έχει ξεκινήσει και δεν το ξέρουμε. Κοιτάξτε, εγώ συμφωνώ με όσα είπε η κυρία Φωτάκη, όσα είπε ο Στέλιος. Μέσα από η κυρία Μπαλή, συμφωνώ πάρα πολύ μαζί του. Και η Ευσεβία τώρα θα μας πει πολλά. Όμως θέλω να προσθέσω κάτι. Επειδή δεν θέλω να φοβήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ή ένα κορίτσι ή ένα αγόρι που έχουν το συγκεκριμένο πρόβλημα της ανορέξιας που πέρασε ο γιος μου και που περνάει ίσως. Πιστεύω ότι σύντομα το ξεπεράσει. Και θα ήθελα να τους δώσουμε τη δυνατότητα να σκεφτούν κάπως αλλιώς και να ξεφύγουμε από εκείνο το ταμπού το οποίο λέμε ότι έχουμε ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να το κρύψουμε. Και το επαναλαμβάνω γιατί είναι το βασικότερο απ' όλα. Οι άνθρωποι αυτοί μπορεί να είναι γιατροί, να έχουν την καλή διάθεση να βοηθήσουν τον οποιοδήποτε άνθρωπο. Εάν, κυρία Εύα, η οικογένεια, ο πατέρας, η μητέρα κρατούν αυτό κρυφό από τον υπόλοιπο κόσμο και φοβούνται να πούνε ότι το παιδί τους έχει το συγκεκριμένο πρόβλημα. Ούτε τρελά είναι αυτά τα παιδιά. Ούτε άλλο πρόβλημα. Μπορεί να είναι ψυχικό αυτό που έχουν, όπως το ανέφερε η κυρία Φωτάκη. Αλλά εγώ πιστεύω ότι για όλα υπάρχει λύση, αρκεί να υπάρχει θέληση. Άρα, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν πήγε ο Γιώργος μου στο νοσοκομείο, μας έδωσαν 3 σελίδες και μας είπαν τι δεν πρέπει να αναφέρουμε και τι πρέπει να του λέμε. Έτσι. Είδα σε πολλά πράγματα από αυτά που διάβασα ότι εγώ έκανα κάποια λάθος πράγματα στη συμπεριφορά μου, σε αυτά που έλεγα, όχι στη συμπεριφορά μου. Έτσι. Αλλά από εκεί και μετά. Γιατί δεν ξέρατε. Ναι, από εκεί και μετά όμως, όταν εδώ ακούσαμε 15.000 αριθμούς οι οποίοι δεν είναι πραγματικοί, γιατί από πίσω μπορεί να είναι πολύ, πολύ μεγαλύτεροι οι αριθμοί. Σωστά. Και στην Κρήτη και έξω από την Κρήτη και σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Και επειδή στην Ελλάδα δεν έχουμε κανένα κέντρο τώρα και χρόνια ειδικευμένο, ας πούμε, όπως έχουν στο εξωτερικό κάποια μεγάλα κέντρα, ας πούμε, που είναι ειδικευμένα. Και εγώ είχα την τύχη, ο καθηγητής και ο κύριος Γότζας και η κυρία Μπάστα να έχουν σύνδεση με ένα αμερικάνικο κέντρο και να παίρνουν συμβουλές πώς θα αντιμετωπίσουν το πρόβλημα του γιού μου. Αντιλαμβάνεστε ότι ζούμε ένα πρόβλημα το οποίο κάθε μέρα μεγαλώνει. Μπορεί να μένει κρυφό από κάποιους γιατί δεν θέλουν να το μάθουν οι υπόλοιποι, αλλά πλέον πρέπει να καταλάβουν οι γονείς ότι έχουν υποχρέωση, διότι κάποια στιγμή τα παιδιά τους, εάν το αφήσουν και γίνει πολύχρονο αυτό, πολύχρονο, σε μια στιγμή δεν θα αντιμετωπίσετε και έχουμε και απώλειες γύρω στο 25%. Βέβαια, ειδικά στην χάνονται ανορέξια. ανθρώπινη ζωή άδικα. Λοιπόν, δεν βάζω ότι οι λειτουργίες μιας γυναίκας μετά από μια ηλικία έχουν παρέλθει. Δεν βάζω ότι μπορώ να έχω δει ανθρώπους, άντρες που έχουν το πρόβλημα στα 25 τους και να έχουν 80χρονη οστεοπόρηση 80χρονου. Αυτά είναι προβλήματα τα οποία πρέπει να τα σκεφτούμε, πρέπει να τα πούμε στον κόσμο, να μην φοβηθεί, να το ξεφοβηθεί ρε παιδί μου, ότι δεν είναι πλέον αυτό που σκέφτεται. Να αντιμετωπίσει τον ψυχίατρο, τον ψυχολόγο ή τον ιατροφολόγο με μια άλλη λογική, με μια άλλη τακτική, να ζητήσει βοήθεια
Και πλέον να ξεπεράσει το θέμα. Αυτό διαφέρει όλους. Το να κρατάς κρυφό δεν βγαίνει τίποτα. Να καταλάβω ότι κάποια στιγμή μπορεί να γίνει και κάποιο σύλλογος, αν θέλετε, όπως καλή ώρα. Είχα την τύχη λοιπόν να δεχτώ μια πρόσκληση από εσάς. Και επειδή τόσες απολύαντο το πρόβλημα αυτό όλο το πολύμηνο στο Πεπαγνή, θέλω να πω ότι με τα χαράς μου ο κύριος μου, μου είπαν ότι πολύ σύντομα θα δημιουργήσουν ένα τμήμα στο Παγνή, το οποίο θα αφορά την ανορέξια και την βουλημία κτλ. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Ζήτησαν, για να καταλάβετε, και ακόμα και τη βοήθεια του γιού μου, ο οποίος έχει περάσει αυτό το πρόβλημα και το έχει ζήσει από τόσο έντονα και τόσο πολλά χρόνια, που πιστεύω ότι θα βοηθήσει, γιατί είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει να βοηθάει τους πολίτες. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλό ξεκίνημα και μόνο η πρώτη σκέψη, το πρώτο λιθαράκι. Θέλω να, πριν περάσω σε εσάς, κύριε Μπαλή, θα ήθελα να μιλήσω με την Ευσεβία τη Γιάνναρη, λιγάκι να πούμε για το... Θέλω να ακούσουμε και τη δική σου την άποψη, ως γυμνάστρια, ως καθηγήτρια φυσικής αγωγής και ως χορεύτρια, έτσι. Και εσύ, φαντάζομαι, δεν ξέρω, στην πορεία της ζωής σου πέρασες καθόλου έστω και ακραία από αυτά τα θέματα? Εγώ προσωπικά όχι, γιατί αγαπούσα πάντα το φαΐ. Ήμουνα χορεύτρια αλλά και αθλήτρια και γενικότερα τα άτομα που ασχολούνται με τον αθλητισμό, επειδή υπάρχει μια παιδεία από πίσω όσον αφορά τη σωστή υγεία και λειτουργία του σώματος, τη σωστή εικόνα του σώματος, σπανίως οι αθλητές το παθαίνουνε. Τα άτομα που οδηγούνται σε μια τέτοια ψυχολογία είναι τα άτομα που υποβάλλουν τον εαυτό τους σε περιοριστικές μεθόδους. Είτε αυτό ξεκινάει από τον υποσιτισμό, είτε από πολύ αυστηρές, πειθαρχημένες, αθλητικές ή χορευτικές συμπεριφορές. Άτομα δηλαδή που έχουν υψηλές προσδοκίες, και γι' αυτό και είναι τελειοθύρες, ελεκτικοί πολλοί, τους ενδιαφέρει πάρα πολύ να δουλεύουν με με μαστίγιο ουσιαστικά το σώμα τους. Νιώθουν ότι μέσα από αυτόν τον έλεγχο του εαυτού τους ανακτούν αυτόν τον έλεγχο που είπε και η ψυχολόγο μας ότι είναι το πρόβλημά τους. Έχουν πρόβλημα αυτοεκτίμησης, οπότε όσο περισσότερο ελέγχουν αυτό το κομμάτι του εαυτού τους, τόσο περισσότερο νιώθουν ότι κάτι κατακτάνε, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχει αυτή η δυσμορφοφοβία που νομίζουν ότι το σώμα τους έχει πάνω κάτι το οποίο δεν υφίσταται, και γι' αυτό και οι δικοί μας χώροι, ενώ έρχονται με σκοπό μέσα από αυτό να ενισχυθεί η ανάγκη τους, τελικά αποκαλύπτονται, διότι μέσα σε ένα τέτοιο χώρο που υπάρχει ομάδα, που υπάρχει έκθεση του σώματός μας, που είναι εύκολο να παρατηρήσουμε την έλλειψη του βάρους, γιατί πραγματικά η οικογένεια, επειδή είναι αυτή που ουσιαστικά ευθύνεται σε εισαγωγικά για να αναπτύξει το παιδί μια τέτοια ψυχολογία, δεν ξέρω για ποιο περίεργο, για κάποιο λόγο, είναι η τελευταία που το παίρνει χαμπάρι. Δεν υπάρχει σωστή αντίληψη στο θέμα αυτό. Δεν υπάρχει σωστή αντίληψη. Και από έρευνες μάλιστα που έχει κάνει το Χαροκόπιο. Και είναι απίστευτο το ότι αυτά τα παιδιά έχουν ένα απίστευτο πείσμα. Δηλαδή η ψυχολογία τους είναι πολύ πεισματική συμπεριφορά και ίσως έτσι καταφέρουν, ενώ χάνουν βάρος, να έχουν τρομερή ενέργεια και να υποβάλουν τον εαυτό τους σε πάρα πολύ δυνατή άθληση, κίνηση, εξάντληση. Έτσι όπως το λέτε. Νομίζουν δηλαδή ότι αντέχουν και λένε μάλιστα αυτό προβάλλουν. Και λένε μα αντέχουμε, μα δες, μα μπορούμε. Και όσο περισσότερο χάνουν κιλά, χάνουν μυϊκή μάζα, αδειάζει το σώμα τους, τόσο περισσότερες αντοχές έχουν. Αρνούνται να πάρουν ενεργειακά, αναψυκτικά που τους προτείνουμε σαν πρώτη αρχή, για να τουλάχιστον να αντέχουν, να μην καταρρεύσουν. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό, είτε μέσα από το σχολείο, είτε οι δάσκαλοι, που είναι η πιο συχνή επαφή με αυτά τα παιδιά, να είναι ευαισθητοποιημένοι, να ανιχνεύουν και αμέσως με ένα ψυχολόγο, με ένα διατροφολόγο να μπορούν να δουλέψουν προς την ίαση και προς τη θεραπεία. Το Χαροκόπιο έχει κάνει έρευνα. Έχει κάνει έρευνα όσον αφορά την αντίληψη που έχουν οι γονείς, κυρίως στα παχύσαρκα, γιατί όταν μιλάμε για μικρά παιδιά, η ανορέξια έρχεται κυρίως στην εφηβεία. Στα μικρά παιδιά, τα οποία έχουμε και τεράστιο πρόβλημα στην Ελλάδα με την παχυσαρκία, οπότε δεν υπάρχει σωστή αντίληψη ποιο τελικά είναι το παχύσαρκο ή το υπέρβαρο παιδί, γιατί για υπέρβαρα κυρίως, ναι. Ευσεβία μου, πριν πάμε στο μικρό μας διαφημιστικό διάλειμμα, θέλω εγώ να θα έβαζα και ένα ίσως εδώ για την ψυχίατρό μας, δεν ξέρω αν παίζει ρόλο και τα στάδια τα εμβρυϊκά
το στοματικό στάδιο ή το προκτικό, αν παίζει ρόλο. Υπάρχουν πολλοί βιολογικοί παράγοντες και έχουν πολύ ενδιαφέρον. Ακόμη και η κοίηση έχει παράγοντες που έχουν μελετηθεί, οι περιγυννητικές ανομαλίες. Επίσης, οι τελευταίες μελέτες γίνονται σε μοριακό επίπεδο και έχουν βρεθεί πολυμορφισμοί γονιδίων που ευθύνονται για το σύστημα σερωτονίνης του εγκεφάλου που εμπλέκεται μέσα στην πρόσληψη τροφής. Και παράδειγμα, η υπερκινητικότητα στη ψυχογενή ανορεξία υφίσταται και νιώθουν ότι έχουν ενέργεια. Ήθελα να προσθέσω προηγουμένως. Δηλαδή, εμείς μπορεί να μην το πιστεύουμε, αλλά οι ίδιοι το νιώθουν, είναι πολύ ενεργητικά, υπερκινητικά άτομα, γιατί στον εγκέφαλό τους ο υποσιτισμός ή η ασιτεία λειτουργεί κάπως διαγερτικά και μάλιστα έχει βρεθεί ότι όταν μπλοκάρονται υποδοχής οπιούχων, μπορεί να αλλάξει η συμπεριφορά τους σε σχέση με το φαγητό. Έχει πολύ ενδιαφέρον δηλαδή, γιατί έχουν όρεξη και λένε ότι έχουν όρεξη, αν και σε προχωρημένα στάδια έχουν βρεθεί και αισθητηριακές ανομαλίες. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που το κάνουν εξαιρετικά σύνθετο, αλλά βάζουν μέσα και το βιολογικό παράγοντα. Δεν υπάρχει ένας αστερισμός οικογένειας που γεννάει ανορεξικές. Εν τούτης, βέβαια, στο 50% των οικογενειών μπορεί να υπάρχει και μια διαταραχή πρόσληψης τροφής άλλη και αλκοολισμός. Μπορεί να υπάρχει και κακοποίηση, κατάχρηση ουσιών. Ναι, στο ιστορικό βεβαίως. Μπορεί να υπάρχει και σωματική ή σεξουαλική κακοποίηση. Και είναι ένα θέμα πολύ μεγάλο ενδιαφέροντος και έρευνας, παιδιά. Και ακόμη δεν ξέρουμε. Ναι, και ακόμη δεν ξέρουμε. Αμέσως μετά το μικρό μας διαφημιστικό διάλειμμα, θα ήθελα να μου πει μετά η Ευσεβία Γιάνναρη αν μπορούμε να αντικαταστήσουμε όλη αυτή τη σκέψη και τον τρόπο που συμπεριφέρονται αυτά τα παιδιά με άλλους τρόπους εναλλακτικούς άσκησης, όπως είναι η γιόγκα, ο διαλογισμός, μήπως μπορεί να τα βοηθήσει να ισορροπήσουν ψυχικά, και νομίζω ότι αυτό, το πιλάτες ή οτιδήποτε άλλο. Πάμε. Πώς μπορούμε να οδηγήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι είτε πάσουν από ψυχογενή ανορεξία, είτε από βουλημία, είτε από υπερφαγία, να καταλάβουν ότι πρέπει να κάνουν τη ζωή τους αυθεντική και ότι αξίζει να τη ζουν. Είχαμε μείνει λοιπόν στο θέμα της άσκησης. Η άσκηση τι θέση έχει στη ζωή τους και πώς μπορούμε. Είπες εσύ ότι και ως χορεύτρια και ως καθηγήτρια φυσικής αγωγής δεν έφτασες ποτέ σε αυτές τις ακραίες καταστάσεις. Ως ψυχολογία. Τα κατάφερες ίσως γιατί είχες βάλει στη ζωή σου και άλλους εναλλακτικούς τρόπους άσκησης. Τους εναλλακτικούς τρόπους άσκησης τους κατέκτησα ένα προς ένα. Και νομίζω αυτό μπορούν να κάνουν και αυτά τα παιδιά. Πρώτα ξεκινάει από την έλλειψη αυτοεκτίμησης. Δηλαδή, αυτό που πρέπει να αλλάξει αυτό που πρέπει να διορθώσουμε οι δάσκαλοι, οι προπονητές, οποιοσδήποτε ασχολείται με αυτά τα παιδιά, είναι η εικόνα αυτών των παιδιών για τον εαυτό τους. Ξεκινάει από μια λανθασμένη αντίληψη της εκτίμησής τους. Και αν καταφέρουμε μέσα από την άσκηση, είπαμε για το διαλογισμό, ο διαλογισμός ή η γιόγκα, καταρχάς πρέπει να αποδεχτούν αυτά τα παιδιά ότι υπάρχει ένα θέμα. Εκτός αν μπορέσουμε εμείς εκ των έσω, χωρίς να το καταλάβουν, να τους παρασύρουμε σε μια τέτοια ψυχολογία που θα μπορέσει σιγά σιγά μέσα από την ενδυνάμωση που θα πετύχουμε, δηλαδή να ενδυναμώσουμε σύμβουλα θεραπευτικά, είτε μέσα από τη γιόγκα, είτε μέσα από το διαλογισμό, είτε μέσα από τη σωστή κίνηση, που σιγά σιγά τέτοια παιδιά, ενώ πάσχουν, να μπορέσουμε να κάνουμε την ανατροπή και να αρχίσουμε να αλλάζουν την εικόνα που έχουν για την εξωτερική τους εμφάνιση. Γιατί για αυτά τα άτομα είναι πολύ πολύ σημαντική η εξωτερική τους εμφάνιση. Και εκεί χάνει το έλεγχος. Αν γίνει πιο σημαντικό για αυτούς η εσωτερική τους κατάσταση, ο έλεγχος του σώματός τους εκ των έσω και όχι εξωτερική, θα γίνει και η αλλαγή αυτή. Εδώ δεν ξέρω, νομίζω ότι μπαίνει και λίγο η νευρολογία, δηλαδή το να δυναμώσεις και τα άλλα ημισφαίρια του εγκεφάλου πέρα από το μπροστινό που είναι η λογική, αν θέλετε. Υπάρχει και το συναισθηματικό, υπάρχει... Έχουν βρεθεί ακόμη και αλλαγές στον εγκέφαλο σε μαγνητικές τομογραφίες, σε άτομα ανορεξικά, που εν τούτης αναστράφηκαν μετά τη θεραπεία. Και αυτό έχει ενδιαφέρον, έτσι. Απ' την άλλη μεριά, βέβαια, τα άτομα, τα ανορεξικά, τα καθαρά ανορεξικά, δεν ενδιαφέρουν
ενδιαφέρονται για την ελκυστικότητά τους, για τη σεξουαλικότητά τους, ενδιαφέρονται για το σώμα τους και την εικόνα τους, αλλά σε άλλα επίπεδα. Και συνήθως ψυχοκοινωνικά αναπτύσσονται σεξουαλικά πολύ αργά σε σχέση με την ηλικία τους. Σύγκρουση τώρα μεγάλη αυτή. Να ενδιαφέρεσαι για το σώμα σου, αλλά όχι για τη σεξουαλικότητά σου, Γι' αυτό και στην ψυχοθεραπεία πιστεύω ότι δουλεύετε κυρίως αυτά τα προβλήματά τους και τα θέματα ζωής τους και δεν εστιάζετε μόνο στο φαγητό ή κυρίως σε αυτό στη συζήτηση, έτσι δεν είναι? Κύριε Ψιστάκη, ο γιος σας θέλει να αρέσει στα κορίτσια, έτσι, στις γυναίκες κτλ. Ή ας πούμε το έχει σε μια δεύτερη μοίρα? Κοιτάξτε να σας πω, είναι ιδίωμα, όπως το λέει και η Αμπαλή, ναι, όλων των αναρρεκτικών. Ναι. Αλλά σε βαθμίδες, ας το πούμε. Βέβαια, είμαι ευτυχής να πω ότι αυτό που είπε η κυρία Αμπαλή προηγουμένως, ότι κάποια στιγμή ο εγκέφαλος αλλάζει, ας πούμε, όπως απέδειξε. Και ειλικρινά πιστεύω ότι θέλει μια πολύ καλή δουλειά ο κάθε ανορεκτικός ή ο κάθε βουλημικός για να φτάσει σε ένα σημείο καλό και μια βοήθεια παράλληλη από γιατρούς, μια ομάδα γιατρών, έτσι, που να φτάσει στο σημείο και να αποκτήσει και αυτό που με ρώτησατε προηγουμένως. Βρίσκομαι βέβαια στην ευχάριστη θέση και γι' αυτό γελάω. Στην τελευταία συζήτηση με τον γιο μου, μου είπε, αφού πέρασα το πρόβλημα, ώρα μου είναι να βρω μια δουλειά σωστή, αλλά πρέπει να βρω και μια κοπέλα. Θέλω να σας πω ότι. Μάλιστα. Ήταν με λέξη που με χαροποίησε και το λέω έτσι με. Ξέρω εγώ, γυρνάει τα αυτιά μου να το πω έτσι. Ναι. Αλλά ειλικρινά, όπως το τοποθετήσατε, έτσι είναι η πραγματικότητα. Πιστεύω λοιπόν ότι χρειάζεται βοήθεια από όλους και ειδικά αυτοί που δεν ξέρουν τα θέματα αυτά, καλύτερα θα είναι να μην ασχολούνται με τους ανορεκτικούς. Διότι είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, παιδιά, το οποίο μπορεί αντί να βοηθήσει ο αντί γιατρός, να κάνεις καλό, να κάνεις κάνει κακό, όταν δεν ξέρεις. Και είναι καλό αυτοί που έχουν γνώσεις για το συγκεκριμένο θέμα να ομαδοποιηθούν, ρε παιδιά. Έτσι, γιατί πλέον σωστά. θα είναι έντονο το πρόβλημα και με την κατάσταση που ζούμε δυστυχώς σήμερα. Και η Αμπαλή, αυτή είναι η πραγματικότητα. Με την κατάσταση, εγώ συνάντησα παιδιά τα οποία μου λέγανε πατεράδες του από το άγχος και από το αυτό δεν έβρισκε δουλειά. Έχει σπουδάσει αυτή την επιστήμη, δεν βρίσκει δουλειά. Κατήτησε ανορεκτική και έφτασε στα 27 κιλά. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι έχουμε και νέα γενναία ανορεκτικών, η οποία δεν είναι μόνο. Η γενιά της κρίσης. Που συνυπάρχει και κατάθλιψη και το άγχος. Μπράβο, δηλαδή μαζί με άλλα. Και πρέπει εσείς που είστε γιατροί να ομαδοποιηθείτε και να βρείτε τρόπους να βοηθήσετε τον κόσμο. Διότι, παιδιά, σε λίγο θα είναι τεράστιο το πρόβλημα. Και δυστυχώς θα έχουμε απώλειες νέων παιδιών, δεν θα σκοτώνονται από σφαίρες, θα σκοτώνονται από ασιτεία που στον 21ο αιώνα, που εμείς που είμαστε οι παλιότεροι περάσαμε πραγματικά πείνα, αλλά δεν φτάσαμε σε αυτό το σημείο, έτσι. Γι' αυτό ζητάω δημόσια τη βοήθειά σας να βοηθήσετε τον κόσμο και να μιλάτε ανοιχτά, όπως μιλάω και εγώ ανοιχτά, απευθυνόμενος σε αυτούς που μας ακούνε, παιδιά. Είναι πολύ απλό το πράγμα. Θα κάνουμε μια εκπομπή για το στρες, ειλικρινά, αλλά προσπαθώ να σκεφτώ πώς μπορεί να είναι μια εκπομπή που να επηρεάσει προς το καλύτερο. Γιατί εντάξει, λέμε στρες, άγχος και ποιος δεν έχει κτλ. Κι όμως δεν είναι έτσι. Πρέπει λιγάκι να δούμε ότι αυτό το πέρασμα σε αυτή τη ζωή έχει μεγάλη σημασία να είναι υπέρ της εξέλιξής μας και της ευτυχίας μας. Κυρία Εύα, μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Δηλαδή να λέμε τα πράγματα με το όνομα του. Όλοι χρειαζόμαστε ένα ψυχίατρο. Εντάξει. Όλοι χρειαζόμαστε να τα βρούμε με τον εαυτό μας. Εντάξει, το διατροφολόγο τον αφήνουμε τελευταίο γιατί εντάξει, έχουμε μία τροφή. Αλλά όλοι χρειαζόμαστε ένα ψυχίατρο και ένα ψυχολόγο χρειαζόμαστε. Αλλά μην κάνουμε τώρα, δηλαδή πλέον θέλω να κάνουμε τον κόσμο να καταλάβει ότι το ψυχίατρος και ο ψυχολόγος δεν είναι πλέον ο άνθρωπος ο οποίος ασχολείται με τους τρελούς. Δηλαδή έλεος. Να το καταλάβουμε. Και γι' αυτό τον λόγο θα πρέπει και να αποενοχοποιηθεί κάπως η οικογένεια. Γιατί αλλιώς δεν θα υπάρξει ικανή προσέλευση. Πολύ σωστά. Παλιά λέγανε, ας πούμε, απόψεις περί της διεισδυτικής μητέρας, που μπορεί να αποτελέσει έτσι αιτιολογικά παράγοντα. Μπορεί να είναι συμπαρομαρτούντες παράγοντες, μπορεί να είναι εκκλητικοί παράγοντες, αλλά δεν είναι απαραίτητα και μόνο η αιτία. Ναι. Επειδή η δικιά μας γενναία μεγάλωσε τα παιδιά με μία άλλη μορφή, διότι εμείς μεγαλώσαμε ίσως φτωχότερα και θέλαμε τα παιδιά μας, ας πούμε, να μην ζήσουν αυτά που ζήσαμε εμείς. Προστατευτικά, έτσι. Ίσως δεν ήταν και ό,τι καλύτερο, ας πούμε, να δώσουμε στα παιδιά μας. Τους αφαιρέσαμε πρωτοβουλίες. Δεν πιστεύω ότι φταίνε οι γονείς, εκτός των εξαιρέσεων από ό,τι έχω ζήσει και από ό,τι έχω καταλάβει. Δεν φταίνε οι γονείς, γιατί και εγώ μέχρι πρώτη έριχνα ευθυνές στον εαυτό μου. Έτσι. Ως που κατάλαβα. Όχι, δεν φταίνε οι γονείς σε αυτές τις περιπτώσεις. Δεν είναι. Αλλά πρέπει. Μόνο. Αν θέλουμε να βοηθήσουμε εμείς οι γονείς τα παιδιά μας,
Πρέπει να απευθυνθούμε στους γιατρούς και να γίνουμε φίλοι μαζί τους για να βοηθήσουμε αυτό το πρόβλημα το οποίο ζούμε. Έτσι, είναι έντονο. Έτσι. Και δεν μπορούμε να το ξεπεράσουμε αλλιώς. Έτσι είναι, Αγγελική μου. Που να στο κεφάλι σου, συμφωνείς φαντάζομαι. Όμως για το λόγο χρόνου να ακούσουμε και λίγο την Μαρία την Αθανασάκη, που είναι επιστημονική υπεύθυνη στο κέντρο της Ανάσας, που είναι παιδοψυχίατρος. Είπε κάτι πολύ σημαντικό, να την ακούσουμε, και τον κύριο Κωνσταντίνο, τον γενικό γιατρό, ο οποίος μας λέει για τις επιπτώσεις, δηλαδή τις επιπτώσεις, τι συμβαίνει στον οργανισμό όταν υπάρχουν αυτές οι καταστάσεις. Εδώ λοιπόν είναι ένα κέντρο ημέρας που είναι εξειδικευμένο σε σχέση με τις διαταραχές πρόσληψης τροφής. Οπότε στην πραγματικότητα μας προσεγγίζουν άτομα που έχουν θέματα είτε ψυχογενούς ανορεξίας, είτε βουλημίας, είτε διαταραχής υπερφαγίας. Είναι οι 3 κατηγορίες διαταραχών πρόσληψης τροφής. Αυτό που γίνεται είναι ότι υπάρχει μια ομάδα ειδικών, έτσι ώστε να πλαισιώνονται κατάλληλα τα περιστατικά. Αρχικά γίνονται κάποιες διαγνωστικές συναντήσεις, όπως λέμε, για να δούμε αν όντως πρόκειται για διαταραχή πρόσληψης τροφής, και στη συνέχεια εξατομικευμένα αποφασίζουμε τι θεραπεία θα ακολουθηθεί. Η θεραπεία είναι ψυχοθεραπεία σε επίπεδο ατομικό ή οικογενειακή. Επίσης γίνονται ομάδες εργοθεραπείας και ψυχοθεραπευτικού τύπου. Παράλληλα υπάρχει ιατρική παρακολούθηση και διατροφική συμβουλευτική. Γιατί αυτό που κάνουμε στις διαταραχές πρόσληψης τροφής δεν είναι να δώσουμε δίαιτες, χρειάζεται μια συμβουλευτική στον τρόπο διατροφής. Συγκεκριμένο αίτιο δεν υπάρχει, ούτε μπορείς να ενοχοποιήσεις κάτι, ούτε να ενοχοποιήσεις την οικογένεια, ούτε να ενοχοποιήσεις κάτι άλλο. Παίζουν πάρα πολλοί παράγοντες ρόλο. Παίζουν βιολογικοί παράγοντες, παίζουν οικογενειακοί, ατομικοί και οι κοινωνικοί. Οι κοινωνικοί θα μπορούσαμε να πούμε ότι απλά ενισχύουν κάποια πράγματα, όχι ότι είναι στην πραγματικότητα η αιτιολογία. Τώρα, όσον αφορά τους ατομικούς, η χαμηλή αυτοεκτίμηση, ένα ιστορικό κακοποίησης, σεξουαλικής κακοποίησης, συνδέεται πάρα πολύ συχνά με περιστατικά ανορεξίας ή βουλημίας. Από την οικογένεια, το μοντέλο που υπάρχει μέσα στην οικογένεια σε σχέση με την τροφή. Ένα άλλο πολύ χαρακτηριστικό είναι ότι αναδεικνύεται στην εφηβεία, που εκεί, επειδή αλλάζει το σώμα, τότε εκεί υπάρχει μια δυσκολία στο πώς να αντέξουν τις αλλαγές του σώματος, συν την αναδυόμενη σεξουαλικότητα, που αυτό παίζει ένα πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Από το πρώτο κιόλας ραντεβού γίνεται μια πλήρη ενημέρωση των ασθενών μας, και ας είναι και ανήλικοι και των γονιών, για τις σοβαρές ιατρικές επιπλοκές λόγω της διατροφικών διαταραχών. Δυστυχώς, στην ανορεξία, λόγω του υποσιτισμού, που αν συνδυάζεται με καθαρτικές συμπεριφορές, δηλαδή κάνουν εμετό ή λαμβάνουν καθαρτικά ή διουρητικά, οι επιπλοκές είναι σοβαρότερες που μπορούν να θέσουν μέχρι και σε κίνδυνο την υγεία, οπωσδήποτε την υγεία του ασθενούς μας, αλλά και τη ζωή του ασθενούς. Η θνησιμότητα σε μακροχρόνιους ασθενούς είναι πάρα πολύ υψηλή, που μπορεί να φτάσει μέχρι και το 10%, άρα για τις ψυχιατρικές παθήσεις είναι κάτι πάρα πολύ υψηλό, και γι' αυτό το λόγο στην Ανάσα υπάρχει μια τακτική παρακολούθηση όλων των ασθενών μας. Οι ιατρικές επιπλοκές είναι σοβαρές, γιατί περιλαμβάνουν φάσμα όλων των οργάνων του οργανισμού, και οι πιο σοβαρές είναι από το καρδιαγγειακό σύστημα, που στα πλαίσια του οργανισμού ο οργανισμός στα πλαίσια να επιβιώσει λόγω του υποσιτισμού, γίνονται κάποιες αλλαγές. Αυτές οι αλλαγές είναι η βραδικαρδία, δηλαδή πολύ χαμηλές σφίξεις, γιατί προσπαθεί ο οργανισμός να μειώσει την κατανάλωση ενέργειας που δεν προσλαμβάνει λόγω ανορεξίας και του υποσιτισμού, που η βραδικαρδία, αν πέσει κάτω από 50 σφίξεις το λεπτό, μπορεί να μας προκαλέσει σοβαρά προβλήματα σε συνδυασμό με τον υποσιτισμό, που μπορεί να φτάσουμε μέχρι και καρδιακή ανακοπή. Άρα έχουμε την υπόταση, που είναι χαμηλή πίεση, γι' αυτό και συχνά οι έφηβες λιποθυμούν. Ένα από τα πρώιμα σημάδια που το βλέπουμε στα σχολεία, λιποθυμούν. Την έντονη αδυναμία, τη βραδικαρδία. Συνήθως μετά έχουμε άλλα προβλήματα λόγω του υποσιτισμού, είναι στο ενδοκρινολογικό σύστημα, όπως είναι ο θηροειδής, που ο θηροειδής, που είναι ένα βασικό όργανο του μεταβολισμού, βλέποντας πως δεν προσλαμβάνει την ενέργεια που χρειάζεται ο οργανισμός, για να μειώσει την κατανάλωση ενέργειας, ρίχνει την λειτουργία του. Τι προκαλεί έναν υποθυροειδισμό, δηλαδή να λειτουργεί με χαμηλότερες τροφές ο οργανισμός, να το πούμε απλοϊκά, προσπαθώντας να μειώσει την κατανάλωση ενέργειας.
δεν σημαίνει πως έχει πρόβλημα ο θηροειδής, δεν είναι υποθηροειδισμός, είναι ένα λανθάνον υποθηροειδισμός, εμείς το λέμε οι γιατροί, που σημαίνει πως όταν αρθεί ο υποσιτισμός, επανέλθει η λειτουργία του θηροειδή σε φυσιολογική λειτουργία. Άλλα συστήματα που επηρεάζονται είναι στο ενδοκρινολογικό, είναι το αναπαραγωγικό σύστημα και ειδικότερα δεν έχουμε περίοδος στις κοπέλες, δηλαδή ή δεν τους έρχονται περίοδος, δηλαδή δεν έχουν εμειναρχίες στις προέφηβες, ή όταν έχουν ήδη περίοδο, σταματάει, έχουμε διακοπή της έμεινος ρύσης. Αυτό το πρόβλημα είναι όμως πως όταν έχουμε διακοπή της έμεινος ρύσης, που είναι και ένα κριτήριο για την νευρική ανορεξία, είναι πως αυτό προκαλεί, όταν είναι στην προεφηβεία, μπορεί να προκαλέσει αναστολή κατά ύψος, δηλαδή της ανάπτυξης του παιδιού, σε συνδυασμό με την οστεοπενία και την οστεοπόρωση, που είναι μια επιπλοκή πάρα πολύ σοβαρή. Και φυσικά δεν δίνουν, ένα λάθος που κάνουν πάρα πολλοί και συνάδελφοι, δεν δίνουμε αντισυλληπτικά για να θεραπεύσουμε αυτό το πράγμα, την διακοπή της έμεινορρήσεως, αλλά αυτό γίνεται σε συνδυασμό με την σταδιακή αύξηση της ποσότητας τροφής που καταναλώνει η ασθενής μας και φυσικά να φτάσει στο ένα επιθυμητό δίχτυ μάζας σώματος, ένα φυσιολογικό. Τότε θα έχει έμεινορρήση. Ένα τόσο μεγάλο θέμα, σίγουρα, δεν μπορεί να εξαντληθεί σε μία εκπομπή, ούτε καν ίσα που τα αγγίζουμε. Όμως, αυτό που έχει σημασία είναι μια πολύ ωραία λέξη που είπε ο Στέλιος Λιναράκης προηγουμένως, να ενεργοποιηθούμε. Όλοι μας. Και εμείς είμαστε σαν και εσάς και εσείς σαν και εμάς. Δηλαδή, όλοι μας λίγος πολύ μπορεί να έχουμε κάποιες κρίσεις βουλημίας, ανορεξίας, υπερφαγίας. Άλλο όμως οι κρυσούλες και άλλο η κρίση που μπορεί να διαρκέσει. Θέλω να μου πει λιγάκι η Αγγελική Φωτάκη ως ψυχολόγος, νέο κορίτσι, όμορφο, εγώ ρωτάω, είσαι ψυχολόγος, τα έχεις λύσει όλα? Όχι, βέβαια, και κάθε μέρα ανακαλύπτω και περισσότερα. Και κάθε μέρα καταλήγω και σε νέα ή καλύτερα συμπεράσματα, ευελπιστώ καλύτερα, και επενδύω κυρίως ώστε να μην με τρομάζουν αυτά τα οποία ανακαλύπτω. Νομίζω ότι ο φόβος είναι ο κακός σύμμαχος στην καθημερινότητά μας και αν κάτι χρειάζεται να μάθουμε είναι το να μην φοβόμαστε παρουσία καμίας κατάστασης. Ένα αρνητικό συναίσθημα είναι ένα συναίσθημα το οποίο δεν χρειάζεται να βιαστώ να βγω από αυτό. Αξίζει τον κόπο να το ζήσω, να το επεξεργαστώ, να δω πού πηγάζει, να δω τι έχει να μου προσφέρει. Θεωρώ ότι και οποιαδήποτε αρνητική κατάσταση έχει να προσφέρει κάτι θετικό. Κάτι που θα αποτελέσει εφόδιο για μένα στη μετέπειτα ζωή μου. Αγγελική μου, ξέρεις εγώ τι έχω καταλάβει? Ότι εφόσον μέσα μας υπάρχουν όλα αυτά, δηλαδή μπορώ και νιώθω άσχημα, άρα μπορώ να νιώσω και όμορφα. Μπορώ να νιώθω καλά, άρα μπορώ να νιώσω δυστυχώς και άσχημα. Όχι καλά κάποιες φορές. Μπορώ να σκεφτώ θετικά. Το ίδιο μπορώ να σκεφτώ και αρνητικά. Άρα όλα, δηλαδή τα προβλήματα πηγάζουν από μέσα μας και οι λύσεις πηγάζουν από μέσα μας. Είναι αλήθεια. Χρειαζόμαστε όμως χέρια βοήθειας, έτσι, που θα μας στηρίξουν, θα μας ενθαρρύνουν, θα μας βοηθήσουν, θα μας ανοίξουν τα μάτια που λέμε, θα μας κάνουν να νιώσουμε καλύτερα. Ή να μας υπενθυμίσουν αυτό που υπάρχει, γιατί τελικά αυτός ο κόσμος που είναι διαδικός, οι δύο πλευρές που υπάρχουν παντού, όταν ζούμε στο σκοτάδι στην αρνητική πλευρά, χρειάζεται πέρα από τα χέρια και μια καλή κουβέντα, ένας καλός λόγος, για να μας υποδείξει ότι υπάρχει και άλλη μας πλευρά και να την ψάξουμε να τη βρούμε. Έτσι, έτσι. Ήθελα να μείνουμε και λίγο στην υπερφαγία βουλημία, έτσι. Αφού όμως μας πει λιγάκι η Ευσεβία Γιάνναρη, είχαμε αρχίσει μια κουβέντα για το θέμα της άσκησης. Έχουν ευθύνη και οι δάσκαλοι και οι προπονητές στα γυμναστήρια, φυσικά και οι γονείς, το να αντιληφθούν. Όπως, ας πούμε, πάει μια γυναίκα που πιθανόν να έχει οστεοπόρωση και λέει: εγώ ήρθα να κάνω γυμναστική, να σηκώνω βάρη, πρέπει ο προπονητής να της πει: κορίτσι μου, πού πας? Πώς θα σηκώσεις βάρη αν έχεις οστεοπόρωση, θα βάλεις κάταγμα? Έτσι. Ναι, συνήθως στους προπονητές και στους δασκάλους τους αρέσει να βλέπουν μαθητές οι οποίοι έχουν έτσι μια αιμονική σχέση μαζί τους και δουλεύουν την προπόνηση με μια απόλυτη πειθαρχία και με μια πολύ δυνατή σχέση. Αυτό όμως είναι και
αυτό το σημείο που πρέπει να εντοπίσει, ας πούμε, ένας καλός δάσκαλος, ένας προπονητής, όταν βλέπει σημάδια πάνω σε ένα παιδί, σε ένα μαθητή, ειδικά στην εφηβεία, ότι έχει χάσει πάρα πολύ γρήγορα κιλά, ότι έχει αλλάξει εικόνα του, οφείλει να το σώσει, οφείλει να το σταματήσει, διότι αυτά τα παιδιά, η ψυχολογία τους, δουλεύουν και προπονούνται πολύ περισσότερο. Δουλεύουν με μια μεγάλη, με μια απίστευτη προσδοκία στο να πετύχουν ακόμα πιο μεγάλο χάσιμο κιλών. Να κάψουν λίπος. Πρέπει να κάψουν, βλέπουν παντού ότι έχουν λίπος. Το θέμα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται προσοχή. Θέλουν προσοχή και ένας δάσκαλος που έχει να κάνει με την κίνηση και γενικά το μπαλέτο που ενοχοποιείται πολύ, γιατί στο μπαλέτο το σώμα, ο σωματότυπος είναι πάρα πολύ λεπτός. Ειδικά όταν βλέπει μία δασκάλα ότι το παιδί ρέπει προς τα εκεί, πρέπει να το σταματήσει, πρέπει να του μιλήσει για τη διατροφή, πρέπει να του μιλήσει για τη σωστή σύντηση, να του μιλήσει για τη σωστή κίνηση. Ίσως εκεί να του προτείνει και πιο εναλλακτικούς τρόπους άσκησης που έχουν να κάνουν με πνευματικότητα. Εκεί μπαίνει η γιόγκα, εκεί μπαίνουν οι διαλογισμοί, εκεί μπαίνει το παιχνίδι. Δηλαδή, το παιδί να ξεφύγει από αυτό το πολύ αυστηρό, με μαστίγιο τρόπο κίνησης και αυτό που είπες, ότι πρέπει λίγο να το βγάλουμε από τη σκέψη ότι μόνο το σώμα, η εξωτερική εμφάνιση είναι αυτό που έχει σημασία. Όχι, να αλλάξει ο τρόπος που βλέπει την εμφάνισή του. Έτσι. Κυρία Μπαλή, όσο αφορά το θέμα της βουλημίας ή της υπερφαγίας, οι άνθρωποι αυτοί πώς μπορούν να βοηθηθούν? Οι βουλημικές και υπερφαγικές διαταραχές που πλησιάζουν και ένα 4 περίπου διακρίνονται μεταξύ τους από το ότι στη βουλημία, εκτός από επαναλαμβανόμενες κρίσεις υπερφαγίας με αίσθημα απώλειας ελέγχου, αλλά και με ακατάλληλες τελείως αντιρροπιστικές συμπεριφορές, όπως αυτοπροκαλούμενη έμετη, καθαρτικά, διουρητικά, φάρμακα, υπερβολική άσκηση, νηστεία κατά καιρούς, που πρέπει να γίνεται τουλάχιστον, ας πούμε, για ένα τρίμηνο για να μπει διαγνωστικά, έτσι. Δεν είναι οι βουλημικές συμπεριφορές βουλημία. Δεν είναι οι υπερφαγικές συμπεριφορές που μπορεί να παρουσιάζουμε κατά καιρούς όλοι μας σχεδόν. Αδιφαγική διαταραχή ή υπερφαγική διαταραχή. Εκεί λοιπόν στη βουλημική διαταραχή μπορεί να υπάρξουν και σοβαρές καταστάσεις που μπορεί να απειλήσουν την υγεία και την ψυχική υγεία. Και την ψυχική υγεία, με κατάθλιψη και λοιπά. Ακόμη και την ίδια τη ζωή, γιατί υπάρχει και εκεί σε ένα βαθμό αυτοκτονικότητα. Στην υπερφαγική διαταραχή όμως δεν πολύ ασχολείται τόσο πολύ με την ιδέα του σχήματος του σώματος και του βάρους του σώματος σε σχέση με την αυτοεκτίμησή του το άτομο. Στη βουλημία όμως υφίσταται αυτούς τους παράγοντες. Επίσης, στην υπερφαγική διαταραχή δεν έχουμε πολύ συχνά τέτοιες καθαρτικές συμπεριφορές, εμέτους κλπ. Υπάρχουν όμως αισθήματα ενοχής, αυτοϋποτίμησης μετά από τις κρίσεις υπερφαγίας και το αίσθημα σηκώνει το άλλο το βράδυ, τρώει πάρα πολύ και μετά αισθάνεται ενοχή και πολύ άσχημα. Συνήθως κόντρα σε κάθε έντονο συναίσθημα, είτε αυτό είναι θυμός, είτε στεναχώρια, είτε κατάθλιψη, είτε υπερβολική χαρά, τρώει, αλλά τρώει όμως παθολογικά. Το θέμα είναι ότι όλα αυτά διορθώνονται. Βεβαίως και διορθώνονται. Και τείνουν να αποτελούν συντελεστές έτσι της σύγχρονης ζωής, θα έλεγα, που είναι σε άλλοτε άλλη κλίμακα σε όλες τις δυτικές κοινωνίες. Φυσικά και διορθώνονται, αλλά έχουν και πολύ συχνό υποτροπών όμως, έτσι, για να είμαστε ρεαλιστές. Είναι κάτι σαν τη συντήρηση, δηλαδή ναι, μεν κάποιος χάνει βάρος, αλλά άμα μετά δεν περάσει στη συντήρηση θα το ξαναπάρει πάλι εύκολα. Αν το 50% πάει πολύ καλά στη ζωή του, από πίσω υπάρχει και ένα 30% που δεν πάει καθόλου καλά και έχει πολύ συχνό προβλήματα. Επειδή, κύριε Λεναράκη, η διατροφή έχει πολύ φιλοσοφία μέσα της. Η κάθε τροφή έχει ενέργεια, έχει προσωπικότητα. Και άλλη φορά μπορεί να κάνουμε εκπομπή για το τι διαλέγει ο καθένας να τρώει ανάλογα με την προσωπικότητά του. Γι' αυτό λέμε, άλλοι προτιμούν το ψωμάκι, άλλοι προτιμούν το γλυκάκι, άλλοι προτιμούν... Δηλώνει και την ταυτότητα. Δηλώνει και την ταυτότητα. Επιλογές. Ναι, εγώ από τη συζήτησή μας, αυτό που κατάλαβα, και αγαπημένο μου κύριε Ψιστάκη, είναι ότι η ψυχή μας, τα συναισθήματά μας, η σκέψη μας είναι το α και το ω.
καθορίζουν το πώς περπατάμε στη ζωή. Σωστό. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο, πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Για να αλλάξουμε όμως, χρειαζόμαστε όλες αυτές τις ειδικότητες των ανθρώπων και άλλες ακόμα, να τους βάλουμε στη ζωή μας όταν είναι ανάγκη. Αλλά και πριν υπάρξει ανάγκη, έτσι, να κινητοποιηθούμε. Ακριβώς εδώ, στην ψυχολογία, Στέλιο μου, για να μπορέσουμε να κλείσουμε έτσι με αυτό, πόσο σημαντικό είναι τώρα ο διατροφολόγος να συνδέσει την ψυχολογία, τη διαχείριση δηλαδή του άγχους, του στρες, και να το στείλει το άτομο εκεί που πρέπει. Βασικά πρέπει να γνωρίζει τη διάσταση του προβλήματος. Είναι συναισθηματικά ζητήματα έκφρασης και επικοινωνίας. Η ενεργοποίηση των ανθρώπων και η αλλαγή, η προσπάθεια αλλαγής είναι ένα σημαντικό θέμα όπου εκεί αποβλέπουμε. Η συμπεριφορική προσέγγιση επίσης και η σωστή καθοδήγηση για να οδηγήσουμε στο σωστό δρόμο, στο λεγόμενο σωστό δρόμο τον άνθρωπο αυτό, η ζεστασιά, η αγάπη, η προσπάθεια και όλη η συνεργασία των κομματιών που αφοράνε τα ζητήματα αυτά να γίνονται όπως πρέπει, χωρίς να παίρνει την ευθύνη ο καθένας για τέτοιου τύπου ζητήματα σαν να αφορά μονάχα αυτόν. Δηλαδή το θέμα της βουλημίας, της ανορεξίας δεν είναι μόνο διατροφικό ζήτημα. Είναι θέμα συνεργασίας. Να πούμε 20 ειδικότητες να πούμε οικογένεια, σχολείο, κοινωνία, να πούμε ενδοκρινολόγους, ψυχολόγους, ψυχίατρους, γυμναστές. Έτσι. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Στέλιο Λιναρδάκη, Ευτέρη Πιμπαλή, Αγγελική μου, Αγγελική Φωτάκη, Ευσεβία Γιάνναρη και κύριε Γιώργο Ψιστάκη, σας ευχαριστώ θερμά. Θέλω να πω ότι αυτά τα θέματα πράγματι μας αφορούν όλους. Μπορεί να συμβεί μες στην οικογένειά μας ή σε εμάς τους ίδιους. Ξέρουμε όμως και δεν έχουμε δικαιολογία ότι δεν ξέρουμε. Και αν νομίζουμε ότι το νόημα της ζωής είναι κάποιο άλλο, δεν είναι κανένα άλλο. Το νόημα της ζωής είναι να δίνουμε νόημα στη ζωή μας. Μπορεί να ζούμε σε μια χάλια εποχή, αλλά ας μην κάνουμε χάλια τη ζωή μας. Μπορούμε να πάρουμε την υγεία στα χέρια μας. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας. Το τρίτο είναι η εκπαίδευση του ατόμου, η διατροφική εκπαίδευση και σε βάθος χρόνου η στήριξη, η συνεργασία, η ενεργοποίηση. Γύρω από αυτά τα άτομα κινούνται μια πλειάδα επιστημόνων, οι οποίοι ο καθένας συμβάλλει για να επιληθούν τα προβλήματα όταν μιλάμε πάντα για ακραίες καταστάσεις, γιατί μιλάμε για ακραίες καταστάσεις. Οπότε αφού βρούμε τα αίτια, αφού ψάξουμε να βρούμε και ασχοληθούμε με τον άνθρωπο, κατανοήσουμε το ζήτημα το οποίο θεωρώ ότι είναι ένα ζήτημα περισσότερο φόβου, καθόλου έως ελάχιστης αγάπης. Δηλαδή τα άτομα αυτά δεν αγαπάνε τον εαυτό τους, ίσως δεν έχουν πάρει ή δεν έχουν κατανοήσει το μέγεθος της αγάπης στον κόσμο αυτό, ζουν σε σκοτάδι. Αντίθετα αυτή η ζωή είναι φως για μένα. Μέσω της διατροφής και μέσω της συμπεριφοράς μας γενικότερα θα πρέπει να φτάνουμε στην ευτυχία και να ζούμε αρμονικά με το περιβάλλον και όλα αυτά τελικά μας οδηγούν στο συμπέρασμα ότι στον κόσμο μας υπάρχει πολλή δυσαρμονία και θέματα τα οποία αφορούν όλους μας και θα πρέπει να συμμετέχουμε όλοι μας σε τέτοιου τύπου ζητήματα. Νομίζω ότι αν βάζαμε στη ζωή μας την φιλοσοφία, θα ήταν πολύ περισσότερα τα πράγματα, πολύ καλύτερα. Θέλω όμως να μείνω λίγο μια διευκρίνηση να κάνουμε. Μιλήσατε για την ποιότητα της τροφής. Διάβασα ότι αυτά τα άτομα με την ψυχογενή ανορεξία αποφεύγουν να τρώνε, ας πούμε, να πίνουν γάλα, να τρώνε... Αντίθετα, το γάλα είναι συνήθως αυτό το οποίο
φτάνουν να καταναλώνουν περισσότερο. Περισσότερο το γάλα. Συνήθως. Τι αποφεύγουν όμως? Αποφεύγουν τις τροφές που περιέχουν λίπος, ενέργεια, θερμίδες. Η έννοια των θερμίδων και της ενέργειας είναι μια λέξη εχθρική στα άτομα αυτά. Είναι πολύ έξυπνα κατά βάση. Ξέρουν πολύ καλά αυτό που κάνουν και εμείς θα πρέπει να πούμε ότι αυτή η ζωή είναι ενέργεια. Ενέργεια σε μορφή ισορροπίας και ισοζυγίου. Όταν τρεφόμαστε, θα πρέπει να έχουμε κατά νου ότι το ισοζύγιο, δηλαδή αυτό που προσλαμβάνουμε με αυτό που καταναλώνουμε, θα πρέπει να είναι αρμονικό. Εάν παίρνουμε περισσότερη ενέργεια από αυτή που καταναλώνουμε, τότε έχουμε θετικό ισοζύγιο, δηλαδή παχαίνουμε κοινώς. Αν παίρνουμε λιγότερη ενέργεια και καταναλώνουμε πιο πολύ, τότε έχουμε αρνητικό και πάμε στην ανορεξία. Νομίζω ότι το παν μέτρον άριστον και η γενικότερη συμπεριφορά, η φιλοσοφική, η οποία θα πρέπει τουλάχιστον στην πατρίδα μας να ξεκινάμε από αυτό, μέσα στην αντιμετώπιση των ζητημάτων αυτών, μαζί με την εκπαίδευση, θα πρέπει να ενεργοποιούνται αυτά τα... Είναι καταστάσεις που πρέπει από το σχολείο βασικά να αρχίσει να γίνονται γνώριμες στα παιδιά σαν καταστάσεις, ώστε να τις αποφύγουν καθώς μεγαλώνουν. Όμως, Αγγελική μου, κύριε Φωτάκη, πώς θα μιλήσετε σε ένα παιδί, σε έναν άνθρωπο, σε έναν ενήλικα έστω, που έχει εκείνη τη στιγμή απέναντί σας, δηλαδή ξέρετε ότι αντιμετωπίζει την ψυχογενή ανορεξία. Πώς θα τον κάνετε να αποκτήσει αυτογνωσία, αυτοπεποίθηση, αγάπη στον εαυτό του? Καταρχάς, θα ήθελα να προσδιορίσουμε κάτι, γιατί η έννοια γενικότερα διαταραχές διατροφής είναι λίγο παραπλανητική. Με την έννοια μας δίνει λίγο μια αίσθηση, και για να βάλω την ανορεξία, ότι έχει να κάνει με το σώμα και παράλληλα έχει να κάνει ενδεχομένως με χαρακτήρες εισαγωγικά δύστροπους, οι οποίοι ασχολούνται με τη λεπτοσωμία, στην περίπτωση της ανορεξίας. Είτε στερούμε την τροφή, είτε κάνω υπερφαγία, στην πραγματικότητα αποτελεί ένα σύμπτωμα μιας ευρύτερης ψυχολογικής και συναισθηματικής διαταραχής. Θέλω να κάνω κακό στον εαυτό μου. Είναι ψυχοπαθολογία. Είναι ψυχοπαθολογία στην πραγματικότητα. Έτσι. Και αυτοί οι δύο τρόποι, και να εστιάσουμε λοιπόν στην ανορεξία, που σημαίνει στέρηση τροφής, χρησιμοποιούνται ώστε να ανακτήσω, στην εφηβεία τουλάχιστον, ένα χαμένο έλεγχο. Και επειδή το σώμα μου είναι πολύ ευκολότερο να το ελέγξω, τελικά εναποθέτω τις ελπίδες μου εκεί. Και λανθασμένα βέβαια, κατά μία έννοια το πετυχαίνω. Διότι είναι χαρακτήρες τελειοθυρικοί, είναι χαρακτήρες οι οποίοι θέτουν πολύ υψηλούς στόχους, είναι χαρακτήρες οι οποίοι έχουν λανθασμένες πεποιθήσεις και διαστρεβλωμένη εικόνα σώματος, η οποία πηγάζει από διάφορους παράγοντες, οι οποίοι δεν επιβραβεύουν τον εαυτό τους σε καμία περίπτωση και οι οποίοι όσο εξελίσσονται, η εξέλιξη τους τρομάζει, τους τρομοκρατεί στην πραγματικότητα. Κατ' επέκταση προσπαθούν να την αναστέλουν. Άρα είναι πανικός. Είναι πανικός. Λένε μάλιστα ότι στην ανορεξία το άτομο που το εμφανίζει στην εφηβεία θέλει να επιστρέψει πίσω στην παιδική του ηλικία. Δεν δέχεται την εξέλιξη. Να του δώσουν πολύ προσοχή, να τον ταντέψουν λιγάκι παραπάνω, κάπως. Προσοχή. Φοβάται ότι δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει στις ανάγκες της εξέλιξης και των μετέπειτα αναπτυξιακών σταδίων. Και ό,τι αυτό θέλει πολλή δουλειά όμως, με τον εαυτό του. Θέλει πολλή δουλειά. Ξέρω, να ολοκληρώσεις λίγο, Αγγελική μου, σε αυτό. Άρα λοιπόν, σε πρώτη φάση πρέπει να καταλάβουμε το εξής, ότι για να μπορέσει ένας άνθρωπος που βιώνει αυτή τη δυσκολία και διαταραχή να συνεργαστεί μαζί μας, θα πρέπει σε ένα βαθμό εισαγωγικά να πιστεί. Πώς θα πιστεί όταν στην πραγματικότητα, αν του ζητήσουμε να κάνει μια αναπαράσταση της εικόνας του, μας παρουσιάζει στην πραγματικότητα κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που πραγματικά είναι. Αν ζητήσουμε να ζωγραφίσει τον εαυτό του, θα δούμε μια τεράστια απόκλιση σε σχέση με την πραγματικότητα. Άρα, σε εισαγωγικά, μου επιτραπεί να πω ότι είναι τόσο σοβαρή η πάθηση όσο μια ψύχωση. Αν αποτελεί μια διαστρεβλωμένη αντίληψη πραγματικότητα σε ψύχωση, το ίδιο είναι και οι διαταραχές διατροφής, μόνο που εστιάζουν στο σώμα. Θέλει λοιπόν πολλή δουλειά ώστε να αναπτύξουμε μια καλή θεραπευτική σχέση με αυτά τα άτομα. Και κυρίως δεν θέλει αρνητική κριτική. Μπαίνουμε σε μια διαδικασία να το βάλουμε να σκεφτεί, αν θέλετε, θετικά και αρνητικά
τις συνήθειες που ακολουθεί. Γιατί κατά τη δική του κρίση σαφώς και έχει θετικά. Και αν κάτι τον κουράζει είναι το γεγονός ότι όλοι εστιάζουν στα αρνητικά γύρω από αυτή. Αναπτύσσουμε μια σχέση εμπιστοσύνης από τη στιγμή που δεν βλέπει τα ίδια πράγματα με εμάς. Μόνο αν μας πιστέψει θα μπει σε μια διαδικασία να κάνει λίγο πιο λειτουργικές τις συνήθειες του, τουλάχιστον τις διατροφικές. Με συμπεριφορική κατεύθυνση θα βελτιώσουμε λίγο τη διατροφή και μετά εστιάζουμε πάρα πολύ σε γνωσιακή αναδόμηση, δηλαδή να αλλάξουμε τον τρόπο όπου αντιλαμβάνεται τη διατροφή. Άρα το ενθαρρύνουμε αυτό το άτομο, του λέμε θετικά πράγματα που έχει, έτσι. Τώρα μου θυμίζει χθες το βράδυ, έτυχε να είμαι με μια παρέα μικρών νέων παιδιών και μια κοπελίτσα μου λέει «Κυρία Ντελιδάκη, δεν τα έχω καθόλου καλά με τον εαυτό μου». Λέω «Καλά, ο εαυτός σου είναι άλλο, ο εαυτός σου άλλο εσύ». Ναι, δεν τα έχω καλά, αισθάνομαι ότι δεν μ' αρέσω. Δεν σ' αρέσεις ή δεν σ' αρέσει ο εαυτός σου? Δηλαδή, ποιος από τους δύο? Αυτό είναι καθημερινό, μπορούμε να το συναντάμε. Κύριε Ψιστάκη, πείτε μου κάτι για το τι ονειρεύεστε όσον αφορά την προσπάθεια που μπορεί να γίνει εδώ στην Κρήτη, αν θέλετε να μου πείτε, ή που μπορεί να έχει ξεκινήσει και δεν το ξέρουμε. Κοιτάξτε, εγώ συμφωνώ με όσα είπε η κυρία Φωτάκη, όσα είπε ο Στέλιος. Μέσα από η κυρία Μπαλή, συμφωνώ πάρα πολύ μαζί τους. Και η Ευσεβία τώρα θα μας πει πολλά. Όμως θέλω να προσθέσω κάτι. Επειδή δεν θέλω να φοβήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ή ένα κορίτσι ή ένα αγόρι που έχουν το συγκεκριμένο πρόβλημα της ανορέξιας που πέρασε ο γιος μου και που περνάει ίσως. Πιστεύω ότι σύντομα το ξεπεράσει. Και θα ήθελα να τους δώσουμε τη δυνατότητα να σκεφτούν κάπως αλλιώς και να ξεφύγουμε από εκείνο το ταμπού το οποίο λέμε ότι έχουμε ένα πρόβλημα το οποίο πρέπει να το κρύψουμε. Και το επαναλαμβάνω γιατί είναι το βασικότερο απ' όλα. Οι άνθρωποι αυτοί μπορεί να είναι γιατροί, να έχουν την καλή διάθεση να βοηθήσουν τον οποιοδήποτε άνθρωπο. Εάν, κυρία Εύα, η οικογένεια, ο πατέρας, η μητέρα κρατούν αυτό κρυφό από τον υπόλοιπο κόσμο και φοβούνται να πούνε ότι το παιδί τους έχει το συγκεκριμένο πρόβλημα. Ούτε τρελά είναι αυτά τα παιδιά. Ούτε άλλο πρόβλημα. Μπορεί να είναι ψυχικό αυτό που έχουν, όπως το ανέφερε η κυρία Φωτάκη. Αλλά εγώ πιστεύω ότι για όλα υπάρχει λύση, αρκεί να υπάρχει θέληση. Άρα, θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν πήγε ο Γιώργος μου στο νοσοκομείο, μας έδωσαν 3 σελίδες και μας είπαν τι δεν πρέπει να αναφέρουμε και τι πρέπει να του λέμε. Έτσι. Είδα σε πολλά πράγματα από αυτά που διάβασα ότι εγώ έκανα κάποια λάθος πράγματα στη συμπεριφορά μου, σε αυτά που έλεγα, όχι στη συμπεριφορά μου. Έτσι. Αλλά από εκεί και μετά. Γιατί δεν ξέρατε. Ναι, από εκεί και μετά όμως, όταν εδώ ακούσαμε 15.000 αριθμούς οι οποίοι δεν είναι πραγματικοί. Γιατί από της υγείας πρέπει να έχουν εκπαιδευμένο προσωπικό που να μπορεί να αντιμετωπίζει και τις διαταραχές πρόσληψης τροφής, όπως ακριβώς έχει γίνει χρόνια τώρα με την ουσιοεξάρτηση. Σε κάθε, αν θέλετε, γεωγραφική περιοχή της Ελλάδας δεν μπορεί να υπάρχει συσσόρευση των θεραπευτών ή των θεραπείων στα μεγάλα αστικά κέντρα μόνο, ούτε στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, διότι με αυτόν τον τρόπο χάνεται η επαφή του ανθρώπου με το κοινωνικό και φυσικό του περιβάλλον και ουσιαστικά προσπαθείς να διορθώσεις κάτι και απομονώνεις τον άνθρωπο από την υπόλοιπη ζωή του. Και βέβαια αυτό δεν έχει πολλές πιθανότητες επιτυχίας. Πείτε μου 2 πραγματάκια. Βλέπετε ότι τα άτομα που έρχονται σε εσάς έρχονται συνοδευόμενα, δηλαδή κάποιος έχει κινητοποιηθεί γιατί είδε συμπτώματα που τον υποψίασαν και τον ανησύχησαν και το έφεραν το παιδί, τον ενήλικα, οποιονδήποτε σε εσάς, ή έρχονται και μόνα τους να ζητήσουν βοήθεια γιατί κατάλαβαν ότι κάτι συμβαίνει και ξέρουν τι τους συμβαίνει? Τα τελευταία χρόνια αυτό που βλέπουν ότι έρχονται, μπορεί να έρχονται συνοδευόμενοι από κάποιον φίλο ή από κάποιο συγγενή, αλλά τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι έρχονται μόνοι τους και ζητάνε βοήθεια. Δηλαδή, η ενημέρωση μέσα από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας και η ενημέρωση από φορείς όπως είναι η Ανάσα έχουν δώσει τη δυνατότητα της ευαισθητοποίησης του κοινού στις διαταραχές πρόσληψης τροφής και πολλοί πια άνθρωποι απευθύνονται και έρχονται μόνοι τους. Βέβαια, υπάρχουν και πάρα πολλές περιπτώσεις ανθρώπων που έρχονται οι γονείς, είναι πάρα πολύ αγχωμένοι, είναι πάρα πολύ φοβισμένοι, ειδικά στις περιπτώσεις ψυχογενούς ανορεξίας, και εκεί υπάρχει ένας αγώνας για να μπορέσει να ευαισθητοποιηθεί και να κινητοποιηθεί και ο πάσχων, ώστε να ζητήσει βοήθεια. Κύριε Γονιδάκη, θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολλά μαζί σας, αλλά έχουμε τους εδώ τους επιστήμονές μας, οπότε έχουν και αυτοί πάρα πολλά να μας πούν. Μια τελευταία ερώτηση. Πώς από την εμπειρία σας το προφίλ του ανορεξικού, του βουλημικού, του υπερφαγικού?
Αν υπάρχει κάποιο προφίλ, δηλαδή υπάρχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά, είναι ευαίσθητοι άνθρωποι, είναι άνθρωποι με προκαταλήψεις, είναι άνθρωποι χωρίς παιδεία, είναι φτωχοί, πλούσιοι, όμορφοι, άσχημοι, τι είναι? Στη δεκαετία του 50, όταν αρχίσανε για πρώτη φορά στην Αμερική και στην Μεγάλη Βρετανία να συζητάνε για την ανορεξία, λέγανε ότι είναι κυρίως κοπέλες από τα ανώτερα κοινωνικά στρώματα, ιδιαίτερης εξυπνάδας και ικανοτήτων και συνήθως της καυκάσιας φυλής. Αυτό τα τελευταία 20 με 30 χρόνια έχει αλλάξει. Δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο προφίλ. Βέβαια, στις περιοριστικού τύπου διαταραχές πρόσληψης τροφής, πολύ συχνά οι άνθρωποι είναι γενικά αγχώδεις και αρκετά συχνά τελειοθυρικοί. Εν αντιθέσει με τις πιο υπερφαγικές, ας πούμε, μορφές των διαταραχών πρόσληψης τροφής, που πολύ συχνά βλέπουμε ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι πάλι αγχώδεις, αλλά είναι περισσότερο παρορμητικοί ή πολλές φορές έχουν πολύ μεγάλη αγωνία όταν αναλαμβάνουν καινούργιες δραστηριότητες, ότι θα αποτύχουν. Αυτό που λέμε δηλαδή εμείς στη γλώσσα μας αποφευκτική. Αλλά είναι δύσκολο όταν έχεις τόσο πολύ μεγάλο αριθμό πασχόντων να βρεις ένα συγκεκριμένο προφίλ. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός και κάθε φορά ο θεραπευτής προσπαθεί να γνωρίσει αυτόν τον άνθρωπο, να βρει τις δυνάμεις του, γιατί αυτές οι δυνάμεις είναι που θα τον βγάλουν από τη διαταραχή πρόσληψης τροφής. Πολύ σωστά. Πάντως είναι κάτι που μπορούμε να τα αλλάξουμε. Αυτό πρέπει να ξέρει ο κόσμος. Αυτό είναι απόλυτα σίγουρο. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γονιδάκη. Καλή δύναμη στη δουλειά σας. Γεια σας. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε εντριμύτεροι. Αυτό που ίσως θα έπρεπε να μας μείνει από τον κύριο Γονιδάκη, θα το πούμε και μαζί, κυρία Μπαλή, είναι το εξής, ότι οι ανορεξικοί, λέει, είναι άνθρωποι αγχώδεις και πολύ τελειομανείς. Τα θέλουν όλα στην εντέλεια. Οι δε βουλημικοί ή υπερφαγικοί είναι, ναι, μεν αγχώδεις, αλλά είναι πιο παρορμητικοί και φοβούνται μήπως αποτύχουν και πώς θα φανεί η εικόνα τους στους άλλους. Έτσι, ένα μικρό χαρακτηριστικό. Αυτό δεν λέει βέβαια το όλο πρόβλημα. Για πείτε μας τώρα, πώς μπορεί κάποιος, δηλαδή μέσα στο σπίτι μας, αν κάποιο από τα αγαπημένα μας πρόσωπα του συμβεί κάτι από τα τρία, η ανορεξία, η υπερφαγία ή η βουλημία. Πώς θα το καταλάβουμε, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του καθένα? Στην ψυχογενή ανορεξία υπάρχει μία άρνηση να διατηρηθεί το σωματικό βάρος σε ένα ελάχιστο φυσιολογικό επίπεδο, αναμενόμενο με την ηλικία και με το ύψος του ατόμου. Αυτό υπολογίζεται γύρω στο 85% του φυσιολογικού. Ή αν πρόκειται για την εφηβεία που δεν έχει ολοκληρωθεί η ανάπτυξη του ατόμου, μία αδυναμία να επιτευχθεί έστω και αυτό το 85% του περίπου του φυσιολογικού. Υπάρχει επίσης ένας υπερβολικός φόβος πάχους και ένας υπερβολικός φόβος αύξησης βάρους, μαζί με μία διαταραχή της αίσθησης για το σχήμα του σώματος και διαταραχή της άποψης για το βάρος του ατόμου, ακόμη και όταν το άτομο είναι τελείως λιποβαρές. Δηλαδή είναι πολύ αδύνατο, αλλά εκείνο βλέπει στον καθρέφτη τον εαυτό του ότι είναι χοντρό. Παράλληλα υπάρχει μια υπεραξιολόγηση για το σχήμα και το βάρος του σώματος σε σχέση με την αυτοεκτίμηση. Δηλαδή η άποψη που έχει το άτομο για τον εαυτό του περνάει μέσα από αυτή την είναι άσχημο, την δεν ιδέα είναι καλό, δεν αρέσει στους άλλους. Του ότι τα κιλά ή το σχήμα του σώματος σχετίζονται άμεσα με αυτό. Μάλιστα. Ένας άλλος παράγοντας που στην ψυχογενή ανορεξία, για να είναι τα διαγνωστικά κριτήρια έτσι ολοκληρωμένα, εφίσταται, είναι η αμινόρια. Είτε πρωτοπαθής αμινόρια στις έφηβες, δηλαδή να μην έχει ακόμη έρθει η περίοδος τους. Να μην έχει έρθει ακόμη η περίοδος, ή να σταματήσει η περίοδος τους για τουλάχιστον 3 διαδοχικούς κύκλους της άμυνης ρύσης. Και γι' αυτό θα πρέπει εδώ να πούμε ότι και οι γυναικολόγοι πρέπει να είναι υποψιασμένοι όταν συμβαίνει αυτό, μήπως συμβαίνει κάποια διαταραχή στην τροφή. Οπότε θα πρέπει να στείλουν. Για να... Τώρα στα συμπτώματα ήθελα μόνο να προσθέσω ότι εκτός από το περιοριστικό τύπο που ανέφερε και ο κύριος Γονιδάκης, που απλά αρνείται να διατηρήσει το βάρος πάνω από ένα επίπεδο, υπάρχουν και αντιρροπιστικές ακατάλληλες συμπεριφορές, επαναλαμβανόμενες,
στον καθαρτικού τύπου. Παίρνουν διάφορα καθαρτικά για να δυνατήσουν πολύ πιο εύκολα να μην μένει η τροφή στο σώμα τους. Αυτοπροκαλούμενη έμετη, είτε καθαρτικά, διουρητικά, είτε άλλα φάρμακα. Η έμετη είναι και στην ανορεξία, δεν είναι μόνο στην βουλημία. Υπάρχουν σε επεισόδια της ψυχογενούς ανορεξίας που αυτός ο τύπος λέγεται καθαρτικός. Υπερβολικά, ίσως αυτά τα παιδιά, αυτοί οι άνθρωποι. Και σε αυτό τον τύπο της ψυχογενούς ανορεξίας, κάποιες φορές, επειδή συνυπάρχει και άλλη ψυχιατρική νοσηρότητα, μπορεί να υπάρχει και μεγαλύτερος κίνδυνος αυτοκτονικότητας κιόλας. Αυτό είναι πολύ σοβαρό. Κυρίως όταν είναι και μακρόχρονη, όταν διαδράμει μακροχρόνια η διαταραχή. Άρα είναι συμπτώματα τα οποία είναι εμφανή. Δηλαδή δεν μπορεί να πει κανείς ότι ο άνθρωπος μπορεί να τα κρύψει. Το περιβάλλον πρέπει να τα δει. Στο βουλημικό δεν είναι εμφανές. Στον βουλημικό. Ναι, να μείνουμε λίγο και στον ανορεξικό όμως. Και στον ανορεξικό στην αρχή δεν είναι πολύ φανερό, γιατί συνήθως κρύβουνε, δεν δείχνουν πόσο τρώνε. Αν κάνουν υπερφαγικό, το κάνουν νυχτερινές ώρες στα κρυφά. Όμως μετά η εικόνα του σώματος το φυσικά δείχνει. Μετά και η οικογένεια και το περιβάλλον θα πρέπει να κινητοποιείται μόνο και μόνο από το σωματικό βάρος. Αν και κρύβουν ακόμη και την εικόνα του σώματός τους, φορώντας φαρδιά ρούχα συχνά, προφασιζόμενοι διάφορα επιγαστρικά ενοχλήματα. Μακριά μ' ανοίγει το καλοκαίρι να με φαίνεται το πρόβλημα στο δέρμα, γιατί εμφανίζονται και προβλήματα με την αφυδάτωση. Και σίγουρα αυτό έχει και πολύ ψυχολογικό υπόβαθρο. Να μείνουμε λίγο στην ψυχογενή ανορεξία για να προχωρήσουμε στην επόμενη, για να μην τα μπερδέψουμε όλα μαζί. Οπότε, Στέλιο μου, κύριε Λιναρδάκη, σε αυτή την περίπτωση της ψυχογενής ανορεξίας, πώς ο διατροφολόγος κινείται, δηλαδή πώς θα πείσει το άτομο, σίγουρα με τη βοήθεια και της ψυχολόγου, υποθέτω, και της ψυχιάτρου, πώς θα το πείσει ότι η τροφή είναι ένα μέσο να αγαπήσει το σώμα του? Ο διαιτολόγος αποσκοπεί σε κάποια πράγματα στις ακραίες συμπεριφορές. Το πρώτο για μένα είναι η βελτίωση της ποιότητας της διατροφής. Το δεύτερο για μένα είναι η αποκατάσταση του βάρους. Εμείς όλοι θέλουμε το ιδανικό βάρος, αλλά κυρίως να πάμε στη λογική της ανάλυσης μέσω του δείκτη μάζας σώματος και να πούμε ότι το άτομο αυτό είναι ασφαλές. Όσο μπορεί να είναι πολύ, πολύ μεγαλύτερη η αριθμή και στην Κρήτη και έξω από την Κρήτη και σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Και επειδή στην Ελλάδα δεν έχουμε κανένα κέντρο τώρα και χρόνια ειδικευμένο, ας πούμε, όπως έχουν στο εξωτερικό κάποια μεγάλα κέντρα, ας πούμε, που είναι ειδικευμένα. Και εγώ είχα την τύχη, ο καθηγητής και ο κύριος Γότζας και η κυρία Μπάστα να έχουν σύνδεση με ένα αμερικάνικο κέντρο και να παίρνουν συμβουλές πώς θα αντιμετωπίσουν το πρόβλημα του γιού μου. Αντιλαμβάνεστε ότι ζούμε ένα πρόβλημα το οποίο κάθε μέρα μεγαλώνει. Μπορεί να μένει κρυφό από κάποιους γιατί δεν θέλουν να το μάθουν οι υπόλοιποι, αλλά πλέον πρέπει να καταλάβουν οι γονείς ότι έχουν υποχρέωση, διότι κάποια στιγμή τα παιδιά τους, εάν το αφήσουν και γίνει πολύχρονο αυτό, πολύχρονο, σε μια στιγμή δεν θα αντιμετωπίσετε και έχουμε και απώλειες γύρω στο 25%. Βέβαια, ειδικά στην χάνονται ανορέξια. ανθρώπινη ζωή άδικα. Λοιπόν, δεν βάζω ότι οι λειτουργίες μιας γυναίκας μετά από μια ηλικία έχουν παρέλθει. Δεν βάζω ότι μπορώ να έχω δει ανθρώπους, άντρες που έχουν το πρόβλημα στα 25 τους και να έχουν 80χρονη οστεοπόρηση 80χρονου. Αυτά είναι προβλήματα τα οποία πρέπει να τα σκεφτούμε, πρέπει να τα πούμε στον κόσμο, να μην φοβηθεί, να το ξεφοβηθεί, ρε παιδί μου, ότι δεν είναι πλέον αυτό που σκέφτεται. Να αντιμετωπίσει τον ψυχίατρο, τον ψυχολόγο ή τον ιατροφολόγο με μια άλλη λογική, με μια άλλη τακτική, να ζητήσει βοήθεια και πλέον να ξεπεράσει το θέμα. Αυτό διαφέρει όλους. Το να το κρατάς κρυφό δεν βγαίνει τίποτα. Να καταλάβω ότι κάποια στιγμή μπορεί να γίνει και κάποιο σύλλογος, αν θέλετε, όπως καλή ώρα. Είχα την τύχη, λοιπόν, να δεχτώ μια πρόσκληση από εσάς. Και επειδή τόσο πολύ έντονα το πρόβλημα αυτό, όλο το πολύμηνο στο Πεπαγνή, θέλω να πω ότι με τα χαράς μου ο κύριος μου και η κυρία Βάστα μου είπαν ότι πολύ σύντομα θα δημιουργήσουν ένα τμήμα στο Παγνί, το οποίο θα αφορά την ανορέξια και την βουλημία κτλ. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Ζήτησαν, για να καταλάβετε, και ακόμα και τη βοήθεια του γιού μου, ας πούμε, ο οποίος έχει περάσει αυτό το πρόβλημα και το έχει ζήσει από τόσο έντονα και τόσο πολλά χρόνια, που πιστεύω ότι θα βοηθήσει, γιατί είναι ένας άνθρωπος που αγαπάει να βοηθάει τους υπόλοιπους. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ καλό ξεκίνημα και μόνο η πρώτη σκέψη είναι το πρώτο λιθαράκι. Θέλω να, πριν περάσω σε εσάς, κύριε Μπαλή, θα ήθελα να μιλήσω με την Ευσεβία τη Γιάνναρη, λιγάκι να πούμε για το... Θέλω να ακούσουμε και τη δική σου την άποψη, ως γυμνάστρια, ως καθηγήτρια φυσικής αγωγής και ως χορεύτρια, έτσι. Και εσύ
φαντάζομαι, δεν ξέρω, στην πορεία της ζωής σου πέρασες καθόλου έστω και ακραία από αυτά τα θέματα? Εγώ προσωπικά όχι, γιατί αγαπούσα πάντα το φαΐ. Ήμουνα χορεύτρια αλλά και αθλήτρια και γενικότερα τα άτομα που ασχολούνται με τον αθλητισμό, επειδή υπάρχει μια παιδεία από πίσω όσον αφορά τη σωστή υγεία και λειτουργία του σώματος, τη σωστή εικόνα του σώματος, σπανίως οι αθλητές το παθαίνουν. Τα άτομα που οδηγούνται σε μια τέτοια ψυχολογία είναι τα άτομα που υποβάλλουν τον εαυτό τους σε περιοριστικές μεθόδους. Είτε αυτό ξεκινάει από τον υποσιτισμό, είτε από πολύ αυστηρές, πειθαρχημένες, αθλητικές ή χορευτικές συμπεριφορές. Άτομα δηλαδή που έχουν υψηλές προσδοκίες και γι' αυτό και είναι τελειοθύρες, ελεκτικοί πολλοί, τους ενδιαφέρει πάρα πολύ να δουλεύουν με με μαστίγιο ουσιαστικά το σώμα τους. Νιώθουν ότι μέσα από αυτό τον έλεγχο του εαυτού τους ανακτούν αυτόν τον έλεγχο που είπε και η ψυχολόγο μας ότι είναι το πρόβλημά τους. Έχουν πρόβλημα αυτοεκτίμησης, οπότε όσο περισσότερο ελέγχουν αυτό το κομμάτι του εαυτού τους, τόσο περισσότερο νιώθουν ότι κάτι κατακτάνε, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχει αυτή η δυσμορφοφοβία που νομίζουν ότι το σώμα τους έχει πάνω κάτι το οποίο δεν υφίσταται και γι' αυτό και οι δικοί μας χώροι, ενώ έρχονται με σκοπό μέσα από αυτό να ενισχυθεί η ανάγκη τους, τελικά αποκαλύπτονται, διότι μέσα σε ένα τέτοιο χώρο που υπάρχει ομάδα, που υπάρχει έκθεση του σώματός μας, που είναι εύκολο να παρατηρήσουμε την έλλειψη του βάρους, γιατί πραγματικά η οικογένεια, επειδή είναι αυτή που ουσιαστικά ευθύνεται σε εισαγωγικά για να αναπτύξει το παιδί μια τέτοια ψυχολογία, δεν ξέρω για ποιο περίεργο, για κάποιο λόγο, είναι η τελευταία που το παίρνει χαμπάρι. Δεν υπάρχει σωστή αντίληψη στο θέμα αυτό. Δεν υπάρχει σωστή αντίληψη. Και από έρευνες μάλιστα που έχει κάνει το Χαροκόπη. Και είναι απίστευτο ότι αυτά τα παιδιά έχουν ένα απίστευτο πείσμα. Δηλαδή η ψυχολογία τους είναι πολύ πεισματική συμπεριφορά και ίσως έτσι καταφέρουν, ενώ χάνουν βάρος, να έχουν τρομερή ενέργεια και να υποβάλουν τον εαυτό τους σε πάρα πολύ δυνατή άθληση, κίνηση, εξάντληση. Έτσι όπως το λέτε. Νομίζουν δηλαδή ότι αντέχουν και λένε μάλιστα αυτό προβάλλουν. Και λένε μα αντέχουμε, μα δες, μα μπορούμε. Και όσο περισσότερο χάνουν κιλά, χάνουν μυϊκή μάζα, αδειάζει το σώμα τους, τόσο περισσότερες αντοχές έχουν. Αρνούνται να πάρουν ενεργειακά, αναψυκτικά που τους προτείνουμε σαν πρώτη αρχή, για να τουλάχιστον να αντέχουν, να μην καταρρεύσουν. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό, είτε μέσα από το σχολείο, είτε οι δάσκαλοι, που είναι η πιο συχνή επαφή με αυτά τα παιδιά, να είναι ευαισθητοποιημένοι, να ανιχνεύουν και αμέσως με ένα ψυχολόγο, με ένα διατροφολόγο να μπορούν να δουλέψουν προς την ίαση και προς τη θεραπεία. Το Χαροκόπη έχει κάνει έρευνα. Έχει κάνει έρευνα όσον αφορά την αντίληψη που έχουν οι γονείς, κυρίως στα παχύσαρκα, γιατί όταν μιλάμε για μικρά παιδιά, η ανορέξια έρχεται κυρίως στην εφηβεία. Στα μικρά παιδιά, τα οποία έχουμε και τεράστιο πρόβλημα στην Ελλάδα με την παχυσαρκία, οπότε δεν υπάρχει σωστή αντίληψη ποιο τελικά είναι το παχύσαρκο ή το υπέρβαρο παιδί, γιατί για υπέρβαρα κυρίως, ναι. Ευσεβία μου, πριν πάμε στο μικρό μας διαφημιστικό διάλειμμα, θέλω να μου πεις... Εγώ θα έβαζα και ένα ίσως εδώ για την ψυχίατρό μας, δεν ξέρω αν παίζει ρόλο και τα στάδια, τα εμβρυϊκά, το στοματικό στάδιο ή το προκτικό, αν παίζει ρόλο. Υπάρχουν πολλοί βιολογικοί παράγοντες και έχουν πολύ ενδιαφέρον. Ακόμη και η κοίηση έχει παράγοντες που έχουν μελετηθεί, οι περιγεννητικές ανομαλίες. Επίσης, οι τελευταίες μελέτες γίνονται σε μοριακό επίπεδο και έχουν βρεθεί πολυμορφισμοί γονιδίων που ευθύνονται για το σύστημα σερωτονίνης του εγκεφάλου που εμπλέκεται μέσα στην πρόσληψη τροφής. Και παράδειγμα, η υπερκινητικότητα στη ψυχογενή ανορεξία υφίσταται και νιώθουν ότι έχουν ενέργεια. Ήθελα να προσθέσω προηγουμένως. Δηλαδή, εμείς μπορεί να μην το πιστεύουμε, αλλά οι ίδιοι το νιώθουν, είναι πολύ ενεργητικά, υπερκινητικά άτομα. Γιατί στον εγκέφαλό τους ο υποσιτισμός ή η ασιτεία λειτουργεί κάπως διαγερτικά. Και μάλιστα έχει βρεθεί ότι όταν μπλοκάρονται υποδοχής οπιούχων, μπορεί να αλλάξει η συμπεριφορά τους σε σχέση με το φαγητό. Έχει πολύ ενδιαφέρον δηλαδή, γιατί έχουν όρεξη και λένε ότι έχουν όρεξη, αν και σε προχωρημένα στάδια έχουν βρεθεί και αισθητηριακές ανομαλίες.
Δηλαδή, υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που το κάνουν εξαιρετικά σύνθετο, αλλά βάζουν μέσα και το βιολογικό παράγοντα. Δεν υπάρχει ένας αστερισμός οικογένειας που γεννάει ανορεξικές. Εν τούτης, βέβαια, στο 50% των οικογενειών μπορεί να υπάρχει και μια διαταραχή πρόσληψης τροφής άλλη και αλκοολισμός. Μπορεί να υπάρχει και κακοποίηση, ουσιών. Ναι, στο ιστορικό βεβαίως. Σωματική ή σεξουαλική κακοποίηση και άλλα. Είναι ένα θέμα πολύ μεγάλο ενδιαφέροντος και έρευνας, παιδιά. Και ακόμη δεν ξέρουμε. Ναι, και ακόμη δεν ξέρουμε. Αμέσως μετά το μικρό μας διαφημιστικό διάλειμμα, θα ήθελα να μου πει μετά η Ευσεβία Γιάνναρη αν μπορούμε να αντικαταστήσουμε όλη αυτή τη σκέψη και τον τρόπο που συμπεριφέρονται αυτά τα παιδιά με άλλους τρόπους εναλλακτικούς άσκησης, όπως είναι η γιόγκα, ο διαλογισμός, μήπως μπορεί να τα βοηθήσει να ισορροπήσουν ψυχικά, και νομίζω ότι αυτό, το πιλάτες ή οτιδήποτε άλλο. Πάμε. Πώς μπορούμε να οδηγήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι είτε πάσχουν από ψυχογενή ανορεξία, είτε από βουλημία, είτε από υπερφαγία, να καταλάβουν ότι πρέπει να κάνουν τη ζωή τους αυθεντική και ότι αξίζει να τη ζουν. Είχαμε μείνει λοιπόν στο θέμα της άσκησης. Η άσκηση τι θέση έχει στη ζωή τους και πώς μπορούμε. Είπες εσύ ότι και ως χορεύτρια και ως καθηγήτρια φυσικής αγωγής δεν μπήκες ποτέ, δεν έφτασες ποτέ σε αυτές τις ακραίες καταστάσεις. Ως ψυχολογία. Τα κατάφερες ίσως γιατί είχες βάλει στη ζωή σου και άλλους εναλλακτικούς τρόπους άσκησης. Τους εναλλακτικούς τρόπους άσκησης τους κατέκτησα ένα προς ένα. Και νομίζω αυτό μπορούν να κάνουν και αυτά τα παιδιά. Πρώτα ξεκινάει από την έλλειψη αυτοεκτίμησης. Δηλαδή, αυτό που πρέπει να αλλάξει πρέπει. Αυτό που πρέπει να διορθώσει. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Να είστε όλοι καλά. Με υγεία πάνω απ' όλα. Ελάτε να πάρουμε για άλλη μια φορά την υγεία στα χέρια μας. Θέλω να το πιστεύετε αυτό που σας λέω. Και βέβαια αυτό που μπορούμε εμείς να σας προσφέρουμε είναι η γνώση. Γιατί η γνώση είναι μια δύναμη στο μυαλό και στην ψυχή. Θα σας πω 3 λέξεις, οι οποίες πραγματικά είναι καταστάσεις ζωής. Μπορεί κάποια από αυτές να σας είναι πολύ γνώριμες. Αν σας πω ανορεξία, την έχετε νιώσει? Βουλημία, την έχετε νιώσει? Υπερφαγία, την έχετε νιώσει? Σίγουρα κάποια από αυτές σας είναι πολύ γνώριμοι. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να αποδεχτούν το σώμα τους έτσι όπως είναι. Την εικόνα τους. Γιατί το σώμα μας είναι αυτό με το οποίο επικοινωνούμε. Και πρέπει να το αγαπήσουμε πραγματικά για να μπορούμε να το κατατάξουμε εκεί που πρέπει, στην καθημερινότητά μας. Είναι όμως 3 καταστάσεις που είναι δύσκολες όταν μας συμβαίνουν και μπορεί πραγματικά να κινδυνεύσει η ζωή μας. Και όχι μόνο. Θέλω αμέσως να σας συστήσω τους καλεσμένους μας. Υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να τα αλλάξουμε και υπάρχουν πράγματα που πρέπει να τα αποδεχτούμε. Ποια είναι αυτά? Θα τα ακούσουμε όλα εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Ευτέρπη την Παλή, την ψυχίατρό μας που είναι σήμερα εδώ. Καλώς ήρθες, Ευτέρπη μου. Το Στέλιο του Λιναρδάκη, διαιτολόγος, διατροφολόγος, προϊστάμενος του Τμήματος Διατροφής στο Βενιζέλιο Νοσοκομείο. Καλώς ήρθες, Στέλιο μου. Ευχαριστώ. Επίσης, η Αγγελική Φωτάκη, ψυχολόγος υγείας και εργαστηριακός συνεργάτης ΤΕΗ Κρήτης. Ψυχίατρος, λοιπόν, διαιτολόγος. Σας λέω το team που χρειάζεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Ψυχολόγος. Δίπλα στην Αγγελικούλα, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Ψιστάκη Γιώργο, ο οποίος είναι γονιός και από τη δική του τη μεριά έχει να μας μεταφέρει ίσως την πιο σημαντική μαρτυρία που σε αυτήν θα ξετυλιχτούμε. Εγώ ευχαριστώ που με κάλεσα. Να είστε καλά. Και έχουμε μια εξαίρετη καθηγήτρια φυσικής αγωγής, την Ευσεβία τη Γιάνναρη, που είναι και χορεύτρια, γιατί έχει και είναι ιδιοκτήτρια της σχολής χορού χοροκίνηση. Και όταν τη γνώρισα, ομολογώ με εξέπληξε, γιατί έχει μια πολύ πλατιά γνώση της άσκησης, έτσι όπως πρέπει να είναι μέσα στη ζωή μας για να νιώθουμε υγιείς.
Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσω, γιατί έχουμε πολλά και βίντεο να δούμε, αλλά και να ακούσουμε και έναν εξαίρετο επιστήμονα από το Αιγινήτιο Νοσοκομείο μέσω Skype. Λίγο πιο μετά. Θέλω να ξεκινήσω από εσάς, κυρία Μπαλή, και να πούμε λιγάκι αυτές οι διαταραχές πρόσληψης. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι που είτε είναι στην ανορεξία, είτε είναι στη βουλημία, είτε στην υπερφαγία, πολεμάνε τόσο πολύ το σώμα τους? Η απάντηση δεν είναι μονοσήμαντη. Οι λόγοι είναι πολλοί. Ένα πολυπαραγοντικό μοντέλο έχει κληθεί να ερμηνεύσει αυτές τις ψυχοπαθολογίες, γιατί δεν μιλάμε απλά για έννοιες βουλημική αίσθηση ή απλά υπερφαγία, μιλάμε για ψυχοπαθολογία, που είναι σαφώς διακριτές σαν οντότητες. Είναι λοιπόν βιολογικοί λόγοι, είναι ψυχολογικοί και κοινωνικοί, οι περιβαλλοντολογικοί. Είναι λοιπόν πολλοί οι λόγοι. Το θέμα είναι ότι όταν υπάρχει διαταραχή, κύριε Λιναρδάκη, δεν είναι μόνο ότι το άτομο πάσχει, αλλά και όλη η οικογένεια από εκεί πέρα. Όλος ο περίγυρος. Εννοείται ότι αυτό που συμβαίνει αφορά όλους μας. Σίγουρα έχει να κάνει με την οικογένεια, σίγουρα έχει να κάνει με το χώρο, έχει να κάνει με την κοινωνία ολόκληρη και φυσικά με διάφορα μοντέλα συμπεριφοράς, τα οποία έχουν να κάνουν με τα μηνύματα που παίρνουμε όλοι μας από το περιβάλλον, από την επικοινωνία και την εξέλιξη την κοινωνική που τελικά μας φτάνει στο να οι επιλογές μας να είναι σχεδόν για όλους μας έξω από εμάς. Επιλογές έξω από εμάς. Να μην είναι τα βασικά συστατικά που θα έπρεπε να έχουμε σαν γνώση, σαν υποδομή. Οπότε είναι πράγματα τα οποία μεταβιβάζονται και για κάποιο λόγο εμφανίζονται. Και γεννούν κάποιο τέτοιου είδους συμπεριφορές. Οι γονείς κάνουν έναν μικρό κύκλο, γιατί θα ακούσουμε πολύ σημαντικά πράγματα και από κάποιους ανθρώπους που το παλεύουν πολύ και στην Αθήνα. Να προσθέσω λίγο κάτι εδώ, έτσι, χάρη της ιστορίας. Εν τούτης, το πρώτο περιστατικό που από εκεί ο όρος εδραιώθηκε, ανορέξια νερβόζα, παρουσιάστηκε το 1876. Τότε περιγράφηκαν μάλιστα 4 περιστατικά, εκ των οποίων το ένα κατέληξε στο θάνατο, που οι συνθήκες ήταν διαφορετικές, οι ψυχοκοινωνικές. Γι' αυτό θεωρούμε ότι δεν αρκεί μόνο το πολιτισμικό περιβάλλον, το ιδεώδες για την εικόνα του σώματος, αλλά υπάρχουν και βιολογικοί και άλλοι παράγοντες. Και συμπαντικοί θα μπορούσαμε να πούμε και ίσως από Κίνα, αλλά δίνει τις ώρες να το... Αγγελική Φωτάκη, πολλές φορές οι γονείς αισθάνονται ενοχές ότι εκείνοι λίγος πολύ πώς οδήγησαν το παιδί τους, προφανώς το οδήγησαν εκείνοι στο να γίνει βουλημικό ή να γίνει ανορεξικό, και αισθάνονται προσπαθούν να ψάξουν να βρουν τους λόγους. Έτσι, μήπως φταίνε εκείνοι. Θα τα απομυθοποιήσουμε λίγο όλα αυτά, γιατί τελικά δεν φταίνε απόλυτα εκείνοι. Βεβαίως, σε καμία περίπτωση δεν φταίνε απόλυτα. Είναι ένα πολυπαραγοντικό φαινόμενο. Βέβαια, και στηριζόμενοι λίγο έτσι στην ιστορική αναδρομή που μας έκανε η κυρία Μπαλή, πρέπει να πω ότι και σε εκείνη την εποχή, όταν είδαμε για πρώτη φορά την έννοια της ανορεξίας, ουσιαστικά ενοχοποιήθηκαν λίγο οι οικογένειες. Τα παιδιά αυτά ανήκαν σε εύπορες οικογένειες και εκεί θεώρησαν ότι στην πραγματικότητα ίσως σχετιζόταν με μια έλλειψη συναισθηματικής κάλυψης κατά συνέπεια αυτής της άνεσης σε αυτό το επίπεδο το οικονομικό. Κατά μία έννοια λοιπόν επιβαρύνεται η οικογένεια με την κάλυψη ενδεχομένως που μπορεί να προσφέρει τη συναισθηματική με το σύστημα διαπαιδαγώγησης που χρησιμοποιεί ώστε να αναπτύξει κατά την κρίση της έναν υγιή οργανισμό. Σε καμία περίπτωση όμως τα ενοχικά συναισθήματα δεν βοηθούν, ακόμα και αν σε ένα βαθμό τους αναλογεί μια ευθύνη. Θα έρθω αμέσως, κύριε Ψιστάκη, σε εσάς, αλλά θέλω να μου πει λίγο η Ευσεβία Γιάνναρη. Τα πρότυπα της κοινωνίας επηρεάζουν. Σίγουρα έρχονται κορίτσια για να μάθουν χορό ή να γυμναστούν. Τα βλέπεις, έχουν άγχος για το σώμα τους. Παρακολουθούν τι γίνεται στην τηλεόραση, τα μοντέλα, τα περιοδικά. Θέλουν να μοιάσουν κάπου αλλού. Οι σχολές χορού γενικότερα ευνοούν αυτή την ψυχοπαθολογία αυτών των παιδιών, διότι η νευρική ανορεξία έχει άμεση σχέση με την εικόνα που έχουμε για το σώμα μας. Οπότε αυτά τα άτομα, τα οποία είναι εν δυνάμει
να βγάλουν μια τέτοια ψυχολογία, νομίζουν ότι μπαίνοντας σε ένα τέτοιο χώρο, είτε αυτός είναι το modeling, είτε ο κλασικός χορός ή ο πρωταθλητισμός, μέσα από αυτά τα πρότυπα, κάποια στιγμή θα βγάλουν προς τα έξω αυτή την ψυχοπαθολογία τους. Το καλό είναι όμως ότι αυτοί οι χώροι, ευτυχώς, ιχνηλατούν και είναι οι πρώτοι χώροι που ουσιαστικά παρατηρούν αν υπάρχει μία δυσλειτουργία στην εικόνα που έχει ο μαθητής για το σώμα του. Και μπορεί και να τα φρενάρει κιόλας. Είμαστε ο πρώτος ουσιαστικά κρίκος σε σχέση με ψυχολόγο και διατροφολόγο για την ίαση και για τη θεραπεία αυτών των παιδιών. Πολύ σημαντικό. Κύριε Ψιστάκη, από την έρευνα που έχουμε κάνει για αυτό το θέμα, βλέπουμε ότι αυτά τα φαινόμενα αναπτύσσονται πολύ στην εφηβεία. Δεν ξέρω η δική σας εμπειρία με το δικό σας το παιδί ποια ήταν και σε ποια ηλικία. Ξεκίνησα από την εφηβεία. Και πιστεύω ότι όλο αυτό το διάστημα μέχρι σήμερα που ο γιος μου είναι... Αγόρι κιόλας, γιατί τα κορίτσια περισσότερο νομίζω μαστίζονται. Δεν νομίζω ότι αποτελεί το μοναδικό άτομο το οποίο είναι άντρας και είναι με ανορέξια. Όχι βέβαια, υπάρχουν πολλά αγόρια. Πιστεύω ότι ξεκίνησα από την εφηβεία. Ο γιος μου ήταν αθλητής στο τένις, δεν ασχολήθηκε ποτέ με φάρμακα για τον αθλητισμό. Απλώς πιστεύω ότι το εμφύσισαν κάποιοι συναθλητές του στην Αθήνα ότι έπρεπε να κρατάει ορισμένα κιλά για να μπορέσει για χρόνια να ασχολείται με το τένις, το οποίο ήταν το άθλημα που αγαπούσε. Και αφού βέβαια έχει φτάσει σε ένα υψηλό βάθμο, αυτό έπαιζε στην Εθνική Ελλάδος, ας πούμε, το πούμε. Και βέβαια έπρεπε για τα επόμενα χρόνια να κρατήσει. Δεν του πάνε όμως για φάρμακα, δεν μιλήσαμε για τέτοια πράγματα. Δεν νομίζω όμως να είναι μόνο αυτό. Όχι. Μιλάμε για ανορεξία στην περίπτωση αυτή. Για ανορεξία, ναι. Μάλιστα. Ψυχογενή ανορεξία. Ναι. Και ειδικά ότι είχαμε τα 2 φορές, επαναλαμβάνομαι, δηλαδή στα 17, το ξεπεράσαμε για ένα διάστημα. Είχαμε υποτροπή δηλαδή. Ναι. Και είχαμε και υποτροπή το τελευταίο 8μηνο. Μάλιστα. Σε σημείο θανάτου, να το πω έτσι. Δηλαδή όταν ένα παλικάρι έμεινε 29 κιλά, έτσι φτάσαμε με το να είναι το ένα πόδι στον τάφο, να το πούμε έτσι. Βέβαια με τη βοήθεια κάποιων γιατρών στο Παρνί, που δεν κρύβω να πω και θεωρώ υποχρέωση για να τους ευχαριστήσω και δημόσια, τον κύριο Γκότζα τον καθηγητή, την κυρία Μπάστα την επίκουρο καθηγήτρια, την κυρία Κουτεντάκη που είναι βοηθός της και την κυρία Κουλεντάκη, ειδική της διατροφής στο Παρνί. Αυτοί οι άνθρωποι έκαναν υπεράνθρωπες προσπάθειες και έσωσαν, μπορώ να πω ότι έσωσαν το παιδί μου από αυτή την... Όμως δεν νομίζω να είναι μόνο η εφηβεία. Σίγουρα, είναι πολλά. Είναι και το κοινωνικό και το οικογενειακό περιβάλλον και οι ευαισθησίες και σήμερα φτάσαμε και σε ένα άλλο. Είναι για τα κορίτσια η εμφάνιση παίρνοντας σαν βάση το τι δείχνει η τηλεόραση. Η έκφραση της σεξουαλικότητας που ακόμη δεν έχει βρει τον δρόμο. Και επειδή έζησα όλο αυτό το 5μηνο που το παιδί μου είναι στο Παρνί, ας πούμε, και περιπτώσεις ανορέξιας και κατάθλιψης από νέα παιδιά και ειδικά μορφωμένα, πιστεύω ότι είναι και άλλοι παράγοντες σήμερα που οδηγούν σε κάποια τέτοια. Πάντως θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας πω μπράβο για το γεγονός ότι μεταμορφώσατε, αν θέλετε, το δικό σας βίωμα, τον πόνο σας, σε εισαγωγικά, έτσι, στον αγώνα, στο να ενημερώσετε και άλλους ανθρώπους για αυτό που έχει συμβεί, ώστε αν μπορείτε να βοηθήσετε, να βοηθήσετε. Είμαι σήμερα εδώ γιατί νομίζω ότι το θεωρώ σαν υποχρέωση. Και πιστεύω ότι επειδή κάποια πράγματα από εμάς σαν λαός αντιμετωπίζονται με εντελώς λαθεμένο τρόπο και σαν γονείς τα αντιμετωπίζουμε με εντελώς λαθεμένο τρόπο. Το κρύβουν οι περισσότεροι γονείς, θέλω να πω λοιπόν ότι πραγματικά το κρύβουν, φοβούνται, έχουν την εντύπωση ότι το παιδί τους είναι έχει σχιζοφρένεια, ότι είναι τρελό. Το ψυχίατρο το βλέπουν πλέον σαν ένα άνθρωπο ο οποίος είναι εκτός, δηλαδή από άλλο πλανήτη. Φοβούνται να ακούν το όνομα, το ψυχίατρο φοβούνται. Το ψυχολόγος δεν το φοβούνται γιατί είναι λίγο πιο ελαφρύ. Το διατροφολόγος το αποδέχονται άμεσα γιατί έχει σχέση με τη διατροφή, αλλά το ψυχίατρος του προκαλεί τρόμο. Και το έχω ζήσει πολύ έντονα αυτό. Εξωγήινα χάπια δεν υπάρχουν. Πρέπει να βρούμε λύσεις πραγματικές. Και θα μου επιτρέψετε σε αυτό το σημείο, όποτε έχουμε στη γραμμή μας τον κύριο Γονιδάκη Φραγκίσκο,
να τον βγάλουμε μέσω Skype, αλλά να πάμε να ακούσουμε λιγάκι από τα πρώτα βίντεο που έχουμε κάνει για το Σύλλογο Ανάσα. Είναι ο μοναδικός που υπάρχει στην Αθήνα, όπου τον έχει δημιουργήσει η Ζέτα Ιδούκα ηθοποιός, και μας μιλούν οι επιστήμονες εκεί για να καταλάβουμε τι ακριβώς γίνεται και τι πρέπει να γίνεται. Εδώ, κυρία Εύα, ήθελα να προσθέσω κάτι, όταν θα τελειώσει να προσθέσω κάτι το οποίο νομίζω ότι χρειάζεται για να καταλάβει και ο κόσμος το τι θα γίνει στη συνέχεια και στο δικό μας το νησί. Βλέπω κάποιες προσπάθειες και γίνονται και θα ήθελα να τις αναφέρω. Βεβαίως θα τις αναφέρουμε. Ό,τι γίνεται πρέπει να το ακούμε, να ξέρουμε. Η Ανάσα ιδρύθηκε σαν φορέας το 2007 στην Αθήνα, στην έδρα εδώ που βλέπετε, Συγκρού 36-38, με στόχο να ενημερώσει και να προλάβει, να ενημερώσει τους ανθρώπους σε σχέση με τις διαταραχές πρόσληψης τροφής και να προλάβει να σώσει ό,τι μπορεί να σώσει. Είδαμε πολύ γρήγορα από την εναρκτήρια ήδη εκδήλωση ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη ενός φορέα θεραπείας, εξειδικευμένης θεραπείας. Και έτσι στα πλαίσια των όσων πραγμάτων συμβαίνουν, των όσων ανάλογων κέντρων υπάρχουν στο εξωτερικό, ιδρύσαμε το Κέντρο Ημέρας της Ανάσας, που είναι το πρώτο εξειδικευμένο και πολυδύναμο κέντρο, το οποίο μπορεί διεξοδικά να στηρίξει τους πάσχοντες και να τους προσφέρει θεραπεία σε σχέση με τις νόσους αυτές. Θέλω να αναφέρω χαρακτηριστικά ότι από το 2008, τον Οκτώβριο, που ιδρύθηκε το Κέντρο Ημέρας, μέχρι σήμερα, τον Φεβρουάριο, μάλλον μέχρι τέλος Ιανουαρίου του 2013, είχαμε γύρω στις 5.000, παραπάνω από 5.000 τηλεφωνικές κλήσεις, περίπου 1.200 νέα περιστατικά. Έχουν πραγματοποιηθεί 15.458 κλινικές συναντήσεις, που έρχεται σε μέσο όρο μηνιαίων ανθρώπων που εξυπηρετούνται στα 120 και μηνιαίες κατά μέσο όρο κλινικές συναντήσεις στις 500. Καταλαβαίνουμε ότι είναι ένας αριθμός που όλο ένα και αυξάνεται. Δηλαδή, όλο ένα και παραπάνω άνθρωποι παραδέχονται ότι έχουν πρόβλημα και πλέον η Ανάσα είναι γνωστή στο τι κάνει και καταφεύγουν σε εμάς. Έχουμε πολύ καλή σύνδεση, πολύ καλή επικοινωνία και με το γυναίτιο νοσοκομείο και με τα 2 νοσοκομεία των Πέδων, όπου εξυπηρετούνται αντίστοιχα περιστατικά σε σχέση με τις διατροφικές διαταραχές, με τις διαταραχές πρόσληψης τροφής, και όπου χρειάζονται νοσηλεία τους παραπέμπουμε εκεί, ανάλογα αν είναι ενήλικοι ή παιδιά. Αυτό που θα ήθελα να πω σαν Ζέτα πλέον και σαν άνθρωπος ο οποίος αυτό που έχω κάνει, το έχω κάνει γιατί πιστεύω ότι πρέπει να προσφέρουμε στο κοινωνικό σύνολο, είναι ότι η Ανάσα πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει. Η Ανάσα περνάει πολύ μεγάλη κρίση, όπως και όλη η Ελλάδα. Χρηματοδοτείται εξ ολοκλήρου από το Υπουργείο Υγείας. Οι υπηρεσίες εδώ είναι εντελώς δωρεάν και έχουμε πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα πλέον επιβίωσης. Ναι, μεν, το Υπουργείο μας στηρίζει ακόμα, αλλά με τις ανάλογες καθυστερήσεις και περικοπές που έχουν γίνει. Συνεπώς, αυτό που λέω και προσπαθώ να το διαδώσω μέχρι τα πέρατα όπου μπορώ, εν πάση περιπτώσει, είναι ότι η προσωπική ιδιωτική βοήθεια είναι, εκτός του ότι είναι απαραίτητη και κάτι παραπάνω από απαραίτητη στις μέρες που διάγουμε, είναι νομίζω και ένα λιθαράκι που βάζει ο καθένας μας προκειμένου αυτό το πράγμα που θα αντιμετωπίσει ως δυσκολία να το βρει μπροστά του και να το διευκολύνει, δηλαδή να λύσει το οποιοδήποτε πρόβλημα έχει κάποια στιγμή στη ζωή του. Θέλω να ξέρετε ότι υπάρχουν κέντρα διάγνωσης και θεραπείας των διαταραχών της πρόσληψης τροφής, όπως λέγονται, και στο Αιγινήτιο Νοσοκομείο στην Αθήνα και στην Ανάσα, όπως ακούσατε, στη Μονάδα Εφηβικής Υγείας που είναι στο Νοσοκομείο Πέδων, έτσι, Αγλαία Κυριακού, επίσης και στο Αγία Σοφία και στο Σισμανόγλιο. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Φραγκίσκο Γονιδάκη, ο οποίος είναι τώρα στο Skype στη γραμμή μας, ψυχίατρος, υπεύθυνος της Μονάδας Διαταραχών Πρόσληψης της Τροφής στο Νοσοκομείο του Αιγινήτιο και μάλιστα είναι και υπεύθυνος αυτού του προγράμματος που λέγεται Βήματα Εμπρός. Έτσι δεν είναι, κύριε Γονιδάκη? Ναι, μάλιστα. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί πραγματικά όπου και να ρώτησα, μου είπαν τον κύριο Γονιδάκη θα ρωτήσετε. Εγώ το είπα, Φραγκίσκο. Και η κυρία Μπαλή, που είναι εδώ. Γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια με την κυρία Μπαλή. Πολύ όμορφα. Κάνετε μια σπουδαία δουλειά και βοηθάτε όλα αυτά τα άτομα που πάσχουν είτε από ανορεξία, είτε από βουλημία, είτε από υπερφαγία. Πώς το κάνετε, πώς τους βοηθάτε?
Κοιτάξτε, η θεραπεία αυτών των διαταραχών, όπως έχετε ακούσει, είναι ψυχοθεραπευτική. Άρα η προσπάθεια είναι να υπάρχει ψυχοθεραπευτική βοήθεια και συνεργασία με τους ειδικούς όλων των ειδικοτήτων, γιατί χρειάζεται πάρα πολύ και η γνώση και η γνώμη και η υποστήριξη του γιατρού, του γενικού γιατρού ή του παθολόγου ή του γαστρεντερολόγου αντίστοιχα, ώστε να μπορέσουμε σιγά σιγά να τους βοηθήσουμε να βρουν μια άκρη σε αυτή τη διαταραχή την οποία αντιμετωπίζουν. Επειδή η χώρα μας, όπως ξέρετε, περνάει δύσκολες καταστάσεις, κανένας φορέας, όπως άκουσα προηγουμένως και την κυρία Δούκα, δεν μπορεί από μόνος του να το κάνει αυτό το πράγμα, και γι' αυτό και αυτή η πρωτοβουλία με τα βήματα εμπρός έχει σαν στόχο τη συνεργασία των φορέων, ώστε αυτό που δεν μπορεί να κάνει ο ένας, μέσα από τη συνεργασία και από την ένωση πολλών φορέων, να μπορούμε να το πετύχουμε. Πολύ όμορφα. Έχουμε μάλιστα εδώ στο στούντιο έναν γονιό, τον κύριο Ψιστάκη, ο οποίος από ό,τι φαίνεται, θα μας πει στη συνέχεια, κάτι πρόκειται να γίνει και εδώ στην Κρήτη. Δηλαδή κάποια κίνηση, και αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο, πρέπει να γίνει σε όλη την Ελλάδα. Δεν το συζητάμε, γιατί άκουσα 15.000 περιστατικά έχουν περάσει από την ανάσα. Αυτό είναι φοβερός αριθμός. Υπάρχει πολύ μεγάλος αριθμός πασχόντων, κυρίως από τις υπερφαγικές διαταραχές και λιγότερο από την ανορεξία, που είναι διασκορπισμένοι σε όλες τις γωνίες της Ελλάδας, και οι υπηρεσίες ψυχικής